Όχι για κανέναν άλλον, εμείς θα είμαστε εδώ πέρα, αλλά για αυτούς οι οποίοι έρχονται και παρέρχονται. Σήμερα έχουμε άλλα, εκτός από σήμερα, πρώτο Θεός, άλλες δύο συναντήσεις, γιατί μετά θα έχουμε ένα κενό μικρό. Από τις τελευταίες συνάντησεις θα είναι στις 20, θα έχουμε και στις 13 Αυγούστου, θα σταλθούν τα μηνύματα και στις 20 Αυγούστου και μετά έχουμε ένα κενό μέχρι τα μέσα Σεπτεμβρίου, διότι μπορεί να πάρει προς τα τέλη Σεπτεμβρίου μετά, γιατί έχουμε το πρόγραμμα μέχρι τις 28 και μετά το επόμενη εβδομάδα θα απουσιάζω στην Κύπρο και μετά έχουμε το επόμενο πρόγραμμα, οπότε θα δούμε. Ίσως μεσοβδόμαδα μπορεί να γίνει κάτι, θα το δούμε αυτό. Αλλιώς θα σας ξεκουράσω σαν να πάψω από την ενοχλητική παρουσία μου, τουλάχιστον αυτούς που έρχονται εδώ πέρα και κάνουν τον κόπο και έρχονται από τα διάφορα μέρη της Ελλάδος και όχι μόνο. Αυτό που θέλουμε να δούμε σήμερα εντάχει είναι ένα πολύ σοβαρό ζήτημα, το οποίο οι άνθρωποι το περνούν με έναν ευτελή τρόπο και είναι το πιο σημαντικό πράγμα στη ζωή. Και όπως βλέπετε, αν αξίζει να ζει κάποιος. Δεν ξέρω αν το έχουμε δει αυτό. Εδώ όχι τουλάχιστον. Αν αξίζει κάποιος να ζει. Και με αυτά που συμβαίνουν γύρω μας, την προηγούμενη εβδομάδα είχαμε το ατυχές γεγονός εδώ με το φίλο το Χάρη στην εταιρεία του που έγινε η κλοπή. Ακόμα θα ψάχνουμε, θα δούμε τι θα βγει. Στο τέλος ξερίζουν το γαμπρό. Αν πραγματικά κάποιος το να ζει σήμερα αξίζει. Και ο Σνούπι πριν από πολλά χρόνια είχε θέσει τα κεντρικά ερωτήματα στη ζωή. Πού πάω, τι κάνω στη ζωή μου και αν η ζωή έχει νόημα. Αν έχει νόημα. Το έχει σκεφτεί ο Σνούπι πριν πολλά χρόνια. Το ερώτημα είναι, αξίζει κανείς να ζει. Έχει αξία η ζωή. Και πριν προχωρήσω, έτσι να το κάνουμε για να μην γίνεται ένα μονόπρακτο εδώ του Μπρέχτ, να το συζητήσουμε λίγο. Αν αξίζει κάποιος να ζει σήμερα. Και αν ναι, γιατί. Δεν θέλω σκονάκια και δεν θέλω φιλοσοφικές απαντήσεις του τύπου και ο Θεός και όλα αυτά. Την προηγούμενη εβδομάδα, την Δευτέρα, παρακολουθούν κιόλας διαδικτυακά τα αδέρφια από την Αθήνα και είναι μια παρέα. Ο Λεωνίδας, ο Ιωάννης, Παναγιώτης, η Κατερίνα και η Βασιλική, η οποία τελειώνει την πτυχιακή της. Θα δούμε πώς θα της πάρει και αρκετό στρες. Την προηγούμενη εβδομάδα, λοιπόν, μου τηλεφώνησαν ο φίλος ο Λεωνίδας ότι ένας καλός φίλος και αδερφός εν Χριστώ, ο αδερφός του Ιωάννη, πέθανε. 58 χρονών με ρινοφαρυγγίωμα, μετάσταση είναι καρκίνος στη ρινοφαρυγγική κοιλότητα, πέθανε στα 58 του χρόνια. Και ήταν πολύ καλός φίλος, γνωριζόμασταν πολύ καλά και στεναχωρέθηκα ιδιαίτερα. Έναν άνθρωπο που ήταν γεμάτος ζωή, ζέση, ήθελε πολλά πράγματα να κάνει, δημιούργησε αρκετά πράγματα και επαγγελματικά και οικογενειακά. Ήταν ένας τυφώνας, αν μπορώ να το βάλω έτσι, ανεμοδούρα, τα έπαιρνε όλα παραμάζωμα. Είχε υπηρετήσει και στις ειδικές δυνάμεις, στα ΛΟΚ, και τον είχε την αντίληψη αυτή του καταδρομέα. Από ό,τι μου είπαν, δεν μπόρεσα να πρόλαβα να βρω, γιατί με ειδοποίησαν τη μία μέρα μετά το απόγευμα και την άλλη μέρα το πρωί ήταν η κηδεία. Και κοίταξα, αλλά δεν πρόλαβα να βρω εισιτήρια για να κατέβαινα την επόμενη μέρα φθημερών, να ήμουν τουλάχιστον να αποτιμούσα έναν ίστατο χαιρετισμό στον καλό φίλο. Αλλά από ό,τι μου μετέφεραν τόσο και ο αδερφός του, αλλά και ο Λεωνίδας ο φίλος, στο τέλος, τους τελευταίους 3 μήνες βασανιζόταν αρκετά. Είχε μείνει 48-47 κιλά και σε κάποια στιγμή, από ό,τι ο φίλος ο Ιωάννης μου είπε, έλεγε καλύτερα να μην πάρει ο Θεός στη ζωή να πεθάνω. Προσέξτε, νέος άνθρωπος, 58 χρονών, με οικογένεια, με παιδιά, με εγγόνια. Γιατί σας είπα ποιο είναι το νόημα στη ζωή και σίγουρα θα πρώτα μου λέγατε να ζήσεις για τα παιδιά σου, για την οικογένειά σου, για τη γυναίκα σου, τον άντρα σου. Τώρα, για τη γυναίκα σου, τον άντρα σου δεν ξέρεις αν είναι και σίγουρο, γιατί μπορεί. Και ούτε και για τα παιδιά σου, σίγουρος. Πολλές φορές βλέπω γονείς οι οποίοι είναι γέννοι στον παραπικρασμό, γιατί λένε τόσα πράγματα έκανα εγώ για τα παιδιά μου και αυτό που λαμβάνουν είναι αχαριστία, αγνωμοσύνη και ακηδεία. Ακηδεία με ήττα γιώτα. Οπότε δεν είναι υποχρεωτικό αυτό. Ένας άνθρωπος, λοιπόν, όπως και για να μην παρεξηγηθώ, τον φίλο του, το χαρτοφύλι,
Το συγχωρεμένο τον αναφέρω επειδή ήταν πρόσφατο γεγονός και επειδή ήμασταν αρκετά φίλοι και λυπήθηκα ιδιαίτερα. Γιατί είχαμε περάσει πολλές όμορφες στιγμές μαζί. Τον παίρνω σαν πρόφαση τώρα, σαν επίφαση, σαν βατήρα, στο να δώσει κλώτσο να αρχινήσει, λέει, παραμύθι. Είχε πράγματα. Το γιατί είχε ασθένεια, αυτό είναι άλλο θέμα, δεν το κρίνουμε τώρα, δεν το συζητούμε, αλλά ήρθε όπως ήρθε. Έγινε, όχι γέγονε. Πώς γίνεται ένας άνθρωπος που είναι γεμάτος ζωή και θέληση για δημιουργία και για να κοιτάξει μπροστά και χαρά, ήταν χαρούμενος άνθρωπος, πραγματικά χαρούμενος άνθρωπος, όπως και ο Ιωάννης φυσικά, το αδέρφια ήταν, λογικό είναι. Πώς γίνεται τέτοιος άνθρωπος να φτάσει να παρακαλάει, που πίστευε στο Θεό, έκανε το δικό του πνευματικό αγώνα, με το μέτρο της πίστεως που ο Θεός δίνει, να φτάσει τους μήνες που λίγο πριν τελευτήσει, να ζητάει από τον Θεό να πεθάνει. Ποιο είναι λοιπόν το νόημα στη ζωή? Ή να το γυρίσω ακόμα μια αυτό. Is life worth living? Αξίζει κανείς να ζει? Ή αυτό που ο Άμλετ είπε, να ζει κανείς ή να μην ζει? Ιδού το ερώτημα. Ακούω να κάνουμε μια συζήτηση. Είναι καλό να κάνουμε συζήτηση. Και αν υπάρχουν και ερωτήσεις, υπάρχει θέση, τοποθέτηση, να μας την δώσουν και διαδικτυακά. Θα χαρώ πάρα πολύ. Ακούω. Και το μόνο που δεν θέλω είναι άκρα του τάφου σιωπή. Μη στεναχωριέστε. Όποιος είναι να μιλήσει, απλά να πάρει το μικρόφωνο και να πει τη γνώμη του, και χωρίς ντροπή, με πάθος, αλλά χωρίς φόβο. Μη βιάζεστε όλοι μαζί. Μη βιάζεστε. Ένας, παιδιά, με τη σειρά. Ορίστε. Ακούω, Χάρη. Εγώ θα έλεγα απλά ότι η ζωή έχει πολλές χαρές και αξίζει κανείς να τις απολαμβάνει. Πέραν των άλλων λόγων και αιτιών, ας πούμε, που έχει κανείς παιδιά, οικογένειες, αλλά το μεγαλύτερο ποσοστό της ζωής σήμερα είναι χαρά και αξίζει. Είναι χαρά. Τώρα που είναι αυτό, τώρα είναι που πληρώνουν τον ένφια, τις δόσεις και όλα αυτά. Εντάξει, αυτό είναι ένα μικρό ποσοστό. Πιο μικρό αυτό που πληρώνουν ή μικρό ποσοστό αυτό που είναι δυστυχισμένοι? Η Ελεστάτ, ένας στους δύο Έλληνες είναι χρεωμένος. Ένας στους δύο Έλληνες είναι χρεωμένος. Και νομίζω μπορεί να είναι και παραπάνω. Ένας στον 1,5 μπορεί να είναι. Ένας στους δύο χρωστάει. Οπότε μπορεί κάποιος όταν χρωστάει χρήματα, όταν έχει να πληρώσει το ΤΕΒΕ, τον ένφια, το αυτοκίνητο, την ασφάλεια, οτιδήποτε, μπορεί να συνεχίσει να είναι χαρούμενος. Όταν το παιδί του έχει μπλέξει με έναν τύπο και δεν ξέρει τι καπνό φουμάρει, όταν ο γάμος πάει μια βάρκα γυαλό, όταν είσαι άνεργος, όταν βγήκε αίμα από πίσω ή έφτιασα λίγο αίμα, όταν όλα αυτά πηγαίνουν έτσι, μπορεί κάποιος να συνεχίσει να είναι χαρούμενος? Όταν οι Τούρκοι μπαίνουν, γίνεται πραξικόπημα από εδώ, γίνεται πραξικόπημα από εκεί. Τελειώσαμε σαχμάτ. Ωραία, γι' αυτό είναι το ερώτημα αν αξίζει κάποιος να ζει. Και γι' αυτό τα τρία αυτά ζητήματα, πού πάω, τι κάνω εδώ και από πού έρχομαι, βασικά ποιο είναι το νόημα. Το νόημα στη ζωή έχει να κάνει με εκφορά στο παρελθόν, είναι μείζουσα σημασίας. Υπάρχει μια δωδεκάδα, όπως οι 12 φυλές του Ισραήλ και οι 12 μαθητές του Κυρίου, που μπορούν να σε βάλουν σε έναν προγραμματισμό για ένα νοηματοδοτημένο τρόπο και στάση ζωής. Το πρώτο είναι να δεχτεί κάποιος τον αληθινό του εαυτό. Δυστυχώς εδώ έχουμε μια διαταραχή προσωπικότητας. Όλοι μας έχουμε τουλάχιστον διαταραχή πολλαπλής προσωπικότητας. Έχουμε την προσωπικότητα, την ταυτότητα που λέει η ταυτότητά μας η αστυνομική. Έχουμε την προσωπικότητα, την ταυτότητα που δείχνουμε έξω. Και έχουμε την προσωπικότητα, την ταυτότητα που βαθιά εμείς πιστεύουμε. Και μαντέψτε, αυτές οι τρεις ταυτότητες είναι διαφορετικές. Και υπάρχει και η τέταρτη, αυτή που ο Θεός πιστεύει για μας. Εμείς συνήθως δεχόμαστε αυτό που μας λένε οι άλλοι ή αυτό που δείχνουμε εμείς στους άλλους. Και εδώ γίνεται όλο το τζαμάρισμα. Και εδώ είναι η μεγάλη διαμάχη στον άνθρωπο μέσα. Το να δεχτεί κανονικά αυτό που ο Σωκράτης είπε, το γνώθεις αυτόν, είναι το πρώτο βήμα. Προσέξτε, αυτά είναι μετά από χρόνια έρευνας. Αυτά τα 12 βήματα εδώ πέρα αποτελούν το πόνημα πολλών κλάδων επιστημών, που είναι απλά ένα απάβγασμα αυτή τη στιγμή στην εκπληκτική τιμή του τζάπα. Ωραία, για όλους εσάς
εδώ πέρα παριστάμενος και να αποστάσει. Το να πιστεύει κάποιος σε πυρηνικές αξίες. Πυρηνική αξία σημαίνει που έχει έναν κεντρικό πυρήνα για να κατευθύνεται. Το να πιστεύει σε αυτό το πράγμα και να το ζει αυτό. Το να διαλέγει την αρετή στο να έχει νόημα. Γιατί για να έχεις νόημα στη ζωή, στην αρχαία Ελλάδα, η ύβρις ήταν η μεγαλύτερη βλασφημία και η ύβρις σημαίνει απέναντι στη ζωή. Η επιδίωξη της αρετής ήταν το νούμερο 1. Και προχθές ήμασταν με τον φίλο τον Μπάρη και έναν φίλο του τον Αποστόλη, ο οποίος είναι κυνηγός και είχε ανεβάσει ένα blog και πολύ σωστά το είπε ότι για τους αρχαίους Έλληνες το κυνήγι δεν ήταν για την τροφή. Το κυνήγι ήταν μια ένδειξη αρετής και όχι επίδειξη δυνάμεως, αλλά ένδειξη δυναμισμού και ηρωισμού. Γιατί τότε δεν κυνηγάγαμε τις καραμπίνες και τα καρτέρια, τότε κυνηγάγαμε με το τέτοιο και τρέχανε. Και μπορεί να σε έπιανε και το ζώο και να σε έκοβε. Μάλιστα, οι ξεφτές ήτανε. Το πτηνό το ιξέβανε. Το τέστην, τα ζώα με το ακόντιο ή το βέλος και με το ήξευμα ήταν πολύ λεπτομερής τρόπος να χτυπήσεις ένα πτηνό. Δεν το χτυπούσες με διασπορά σκάγια, αν τα σηκώνονταν έτσι, άντε τρέξε λίγο. Ήσουν από το πρωί μέχρι το βράδυ εκεί. Ήταν μια ένδειξη αρετής και ηρωισμού στο να λάβει μέρος κάποιος σε ένα κυνήγι. Το να έχει λοιπόν αξία κάποιος, είναι το τρίτο, να επιβιβαστεί στην αναζήτηση αυτής της αξίας. Όχι θεωρητική εντρύφηση, αλλά πρακτική εφαρμογή. Δεν είναι απλά talk the talk, είναι walk the walk. Το να βρει τις πηγές για το νόημα και τη χαρά στη ζωή. Να αντλήσει από κάποια πηγή. Το να λέει απλά, ας πούμε για μια γυναίκα που δεν έχει παιδιά, το μόνο που σκέφτεται είναι τι θα της έδινε χαρά. Αν είχε, και μια που έχει 5 παιδιά, το νόημα που θα έχει ήταν τι. Είδατε χθες τι έγινε στο Κοροπή. Τα διαβάσατε. Εντάξει, ο τύπος πρέπει να ήταν ο Αμίν Νταντά. Γιατί βγήκε ότι είχε και με τρίτη γυναίκα άλλο εξόγαμο. Και με τρίτη γυναίκα. Ήταν παντρεμένος ένας 40άρης. Με μια 35άρα. Σας κάνω τώρα, παιδιά, και πρώτο θέμα, έτσι δεν χρειάζεται να διαβάσετε. Σας το λέω εγώ τώρα και σας κάνω και την ανάλυση. Παντρεύεται την 35άρα, κάνει 2 παιδιά μαζί της. Χωρίζει την 35άρα, βρίσκει μια 26άρα, κάνει άλλα 2 παιδιά μαζί της. Και εχθές η 26άρα σηκώνεται, η 20άρα, παίρνει το μαχαίριον, πηγαίνει στο σπίτι της 35άρας, διαπληκτίζονται και καρφώνει την 35άρα η 26άρα. Η νυν καρφώνει την πρώην. Την αφήνει στον τόπο, μαχαιριές όλες στην πλάτη. Το μαθαίνει ο σύζυγος της νυν. Παίρνει την καραμπίνα, πάει στα πεθερικά τα νυν και λέει: θα σας σκοτώσω εδώ πέρα, λέει, γιατί μου πήρε, η κόρη σας μου πήρε το καλύτερο παιδί. Την πρώην. Τελικά δεν πρόλαβα τους πυροβολείς να σκοτώσει, σώθηκαν μάλλον τα πεθερικά. Τώρα σώθηκαν, αλλά τουλάχιστον η ουροδόχος κίστη και το τελικό μέρος του εντέρου αδειάσαν πολύ γρήγορα όταν η καραμπίνα βγήκε και όπλησε. Αυτό είναι το μόνο σίγουρο. Και τώρα, σήμερα το πρωί διάβαζα, έχει ένα εξόγαμο μια τρίτη γυναίκα. Το οποίο ήταν έτσι, αυτό ήταν μια σφίνα. Ωραία. Σκοτίνιασα, λέει αυτή, και αυτό συζητούσα χθες περπατώντας με τη σύζυγο, την είδα στη φωτογραφία που είχε κρυφτεί αυτό και ένα πράγμα που απεχθάνομαι είναι αυτό το κρύψιμο. Δεν λέω να βγεις με θράσος έτσι και να πεις μαγκιά μου που το έκανα, αλλά από τη στιγμή που το έκανες, τι κρύβεσαι, να κρυφτείς τώρα τι. Το έκανες τελείως, τώρα να σταθείς και να πεις ναι, απολογούμε, το έκανα, μην κρύβεσαι από τις κάμερες, να κρύβεις, να μην σου δουν το πρόσωπο. Έτσι θα δείξεις την εδώ και την τροπή που θα τη δείξεις. Το να επιβιβαστεί κάποιος σε νόημα και να αντλήσει από κάπου πηγές για νοηματοδότηση είναι πολύ σημαντικό. Ένας λόγος που εδώ ερχόμεθα και παρακολουθούμε, όσοι παρακολουθούν, είναι ακριβώς αυτό. Γιατί ποτέ θέλουμε να αντλήσουμε από κάπου κάποια πράγματα. Το θέμα όμως δεν είναι το να ερχόμεθα εδώ, ένας να μιλάει, οι άλλοι να ακούνε, τελείωσε το show, ωραία τα ακούσαμε και μετά business as usual. Το θέμα είναι μετά από εδώ, τα ανοίγει η πόρτα και βγαίνουμε έξω, τι πράττουμε όλοι μας, βάζω πρώτο πληθυντικό. Το να βρούμε λοιπόν τις πηγές για νόημα και χαρά στη ζωή είναι πολύ σημαντικό. Το να πάει κάποιος αυτό που λέμε το καθαρό χρυσάφι, να ζητήσει το καθαρό χρυσίο, όχι το μεμειγμένο, θα δούμε τι είναι αυτό, και το να έχει την ενόραση της διπλής οπτασίας, δηλαδή ζω εδώ μεν,
επιτελώ τους σκοπούς που πρέπει στην καθημερινότητα να κάνω, πιανόμαστε όλοι στο τρυπάκι, ναι ή όχι, της καθημερινότητας, δουλειά, σπίτι, προβλήματα, το ένα τ' άλλο, και έχουμε μία μέρα ή μία η ώρα κάποιες πνευματικές στιγμές. Γιατί οι άνθρωποι αναζητούν τις ανατολικές θρησκείες που μπαίνουν σε διαλογισμό, σε περισυλλογή, σε γιόγκα και όλα αυτά. Έχουν τις στιγμές του πνευματικού, της πνευματικής ανύψωσης, και οι άλλες είναι οι καθημερινότητες. Αυτό μας φέρνει μια διάσχεση. Πνευματικότητα πρέπει να έχουμε όλο το 24ωρο. Και με πνευματικότητα δεν σημαίνει ότι είμαι νιρβάνα, σημαίνει ότι το μυαλό μου λειτουργεί και βρίσκεται εκεί που πρέπει να βρίσκεται, έτσι ώστε το σώμα θα ακολουθήσει. Το να βρίσκομαι λοιπόν σε αυτό το σημείο εδώ, στην καθημερινότητα, αλλά ταυτόχρονα να έχω περάσει από την αντίπερα όχθη, είναι πάρα πολύ σημαντικό. Οι επιστήμονες σήμερα, στην φυσική και στην κοσμολογία, έχουν παραδεχτεί, υπάρχουν τα λεγόμενα, δεν ξέρω αν γνωρίζετε, ταχυόνια και βραδιόνια. Δεν ξέρω αν τίποτα. Ταχυόνια είναι υποατομικά σωματίδια τα οποία είναι ταχύτερα από την ταχύτητα του φωτός, γι' αυτό και δεν μπορούμε να τα ανιχνεύσουμε. Τα βραδιόνια είναι αυτά που ανιχνεύουμε, δηλαδή κουβάρκ, πρωτόνια, νετρόνια, ηλεκτρόνια, τα αντιηλεκτρόνια, τα ποζιτρόνια και όλα αυτά. Αυτά λέγονται βραδιόνια. Τελεί λέξη, είναι πιο βραδία από την ταχύτητα του φωτός. Και τα ταχυόνια είναι αυτά που είναι υποατομικά σωματίδια, τα οποία είναι πέραν της ταχύτητας του φωτός, και στην ουσία οι επιστήμονες αυτό που λένε, η θεωρητική φυσική, το λέω λίγο με απλά λόγια, να με συγχωρέσει ο κύριος Δανέζης, δεν μπαίνω στα χωράφια του. Αν εδώ έχω τα βραδιόνια και εδώ έχω τα ταχυόνια, και εδώ είναι η διαχωριστική γραμμή, ξέρετε τι λένε οι επιστήμονες? Εδώ είναι ο δικός μας κόσμος, προσέξτε τώρα, ο λεγόμενος φυσικός κόσμος, και εδώ είναι ο μεταφυσικός, και μεταφυσικός δεν εννοώ με τίποτα άλλο, μετά της φύσης, ή υπερφυσικός κόσμος, τον οποίον εμείς δεν μπορούμε να συλλάβουμε. Γιατί? Γιατί είμαστε κλεισμένοι πού? Στο χωροχρόνο, και οι ταχύτητες μας είναι χαμηλότερες ταχύτητες του φωτός. Τώρα όμως ακούστε το wow. Αυτό ήταν η δική μου σκέψη προχθές το βράδυ όταν διάβαζα αυτά τα πράγματα. Βασικά ήθελα να σας μιλήσω για την εξέλιξη, τη δημιουργία και για την ισορροπία στο σύμπαν. Όχι ότι δεν μπορώ να το κάνω, μπορώ να το αλλάξω τώρα και να το πάω. Αλλά θέλω το επόμενο και το μεθεπόμενο Σαββάτο να μιλήσω για αυτά, γιατί έχει πολύ μεγάλη σημασία, απλά σαν πρόγευση, το να αποσαφινιστεί η σχέση της θεωρίας εξέλιξης, ότι είναι μια πολύ όμορφη πλεκτάνη του σατανά, καθαρότατα, στο να πάρει το μυαλό των ανθρώπων ότι δεν υπάρχει Θεός. Και απλά να σας δώσω το γιατί. Γιατί αν δεν υπάρχει Θεός, ο θάνατος είναι τι? Μια βιολογική διαδικασία, σωστά? Και ο θάνατος επήλθε έτσι για να μπορέσει ο ισχυρότερος να επιβιώσει. Αν όμως ο θάνατος είναι κάτι τέτοιο, τότε ακυρώνεται το έργο του Χριστού. Γιατί εφόσον ο θάνατος είναι μια βιολογική διαδικασία και όχι το αποτέλεσμα της αμαρτίας, τότε αυτό σημαίνει ότι δεν υπάρχει λόγος για σωτήρα, ούτε για το λυτρωτικό έργο του Χριστού στο Σταυρό. Οπότε αυτό που έκανε ο Χριστός ιστορικά ήταν όπως έκανε ο Σπάρτακος, μια μορφή αντίδρασης. Όχι ένα έργο το οποίο έσωσε την ανθρωπότητα. Στην ουσία ο δαρβινισμός, η εξέλιξη, ακυρώνει το Σταυρό του Χριστού εν ευθέτω χρόνο. Θα τα δούμε αυτά απλά εδώ τώρα. Εμείς βρισκόμαστε εδώ. Αυτός λέγεται φυσικός μας κόσμος. Σωστά? Ό,τι παρατηρούμε εμείς είναι ο φυσικός κόσμος. Λάθος. Αυτό που ζούμε εμείς εδώ δεν είναι φυσικός κόσμος, είναι παραφυσικός κόσμος και είναι μεταφυσικός κόσμος. Στην ουσία, να σου το πω αλλιώς, αυτό εδώ είναι εδώ και αυτό εδώ είναι εδώ. Λογικά, εφόσον έχουμε έρθει από το χέρι του Θεού και είμαστε καθ' εικόνα του Θεού, ποιος ήταν ο αρχικός σκοπός? Να ζούμε με ποιον και πού? Με το Θεό, και όχι εδώ έτσι όπως είμαστε. Να ζούμε το Θεό. Ποιο ήταν το πρώτο σπίτι των πρώτων γονέων μας? Ο κήπος της Εδέμ. Πώς ήταν φτιαγμένος ο κήπος της Εδέμ? Τέλειος. Υπάρχει κάτι από το τέλειο εκείνο σήμερα εδώ? Όχι. Έχουμε κάποια μικροψήγματα. Με άλλα λόγια, ο φυσικός κόσμος είναι αυτός εδώ. Εδώ που ζει ο Θεός και οι άγγελοι του. Και αυτό που ζούμε εδώ είναι μεταφυσικό. Ο ερχομός του Κυρίου, ξέρετε τι θα κάνει? Θα αλλάξει απλά την κατάσταση. Αυτό θα κάνει. Επιτέλους να πάμε στο φυσικό μας κόσμο. Αυτό σημαίνει το να έχεις διπλή όραση. Το να μπορείς, όχι διπλοπία, διπλή όραση σημαίνει είμαι εδώ,
Προχωράω, πορεύομαι στη ζωή μου, ναι, εργάζομαι, ναι, φροντίζω την υγεία μου, που δεν γίνεται αυτός σκοπός. Διατροφή, Αλλάχου Ακμπάρ, άμα δεν είσαι φυτοφάγος πέθανες. Αλλά και από την άλλη πλευρά, έλα μωρέ, δεν πειράζει και άμα φας λίγο κατσικάκι. Αυτές οι ανισορροπίες πρέπει να φύγουν. Είμαι εδώ, φροντίζω όσο καλύτερα μπορώ αυτό το στράκινο σκεύος, αλλά το μυαλό μου είναι ήδη εκεί. Ζω το εκεί, εδώ. Αυτό ήταν που ο Χριστός είπε: η βασιλεία των ουρανών δεν ξεκινάει με σημεία, αλλά ξεκινάει μέσα σας. Εμείς δυστυχώς ούτε μέσα μας το έχουμε. Ίσα-ίσα, μέσα μας οι περισσότεροι να σας πω τι έχουμε. Οτιδήποτε άλλο εκτός από αυτό που ο Θεός θέλει να έχουμε. Βλέπω ανθρώπους, άντρες και γυναίκες, οι οποίοι είναι μίζεροι και δυστυχισμένοι. Γιατί βιώναν ή βιώσαν, υποτίθεται, μια αγάπη, αν μπορώ να την πούμε αγάπη, που σε λέγανε Αντιγόνη, και επειδή αυτή η αγάπη δεν ολοκληρώνεται ποτέ έτσι όπως την ήθελαν στο δικό τους το μυαλό, στον μεταφυσικό, παραφυσικό τους μάτριξ, είναι δυστυχισμένοι. Έχετε γνωριστεί τους ανθρώπους, ζουν ανάμεσά μας. Να γράψει βιβλίο Κυλιακό, άμα είναι έτσι. Εγώ άξιζα καλύτερα. Αυτή ήταν η δική μου η κατάντια. Εντάξει, αυτοί που παραπονιούνται είναι που συνήθως ο Θεός τους έχει δώσει τα πάντα. Γνωρίζει ανθρώπους με τα σπίτια τους των 300 τετραγωνικών. Παρόντες εξαιρούνται. Εντάξει. Χάρη εξαίρεση. Μόνο για σένα δεν μιλάω τώρα. Με οικογένειες, με συζύγους και συζύγους, με υγεία, με γονείς, με πεθερικά, που φροντίζουν και νοιάζονται και παίρνουν την επιμέλεια των παιδιών, με παιδιά που είναι υγιέστατα. Γιατί όταν δεις ένα γονέα που έχει ένα παιδί και είναι άρρωστο και ετοιμάζει να πεθάνει, είχα πει την προηγούμενη φορά για το Χάρη, το 19χρονο παλικάρι, τότε μετράς διαφορετικά την αξία της υγείας. Ωραία. Όπως ο Λεό Μπουσκάλια έγραφε, παραπονιούνται οι μανάδες συνήθως ότι τα μικρά τους τα παιδιά ή με τα μεγάλα τους λερώνουν το σπίτι. Έχετε δει ποτέ μια μάνα που έχει έναν άπειρο παιδί στο αναπηρικό καροτσάκι που δεν μπορεί το χέρι να κουνήσει, αν αυτή τη μάνα θα την πείραζε, αν μπορούσε το παιδί της να σηκωθεί και να τα κάνει όλα λαμπόγιαλο μες στο σπίτι? Όχι ότι είμαι υπέρ να τα κάνει λαμπόγιαλο, αλλά καταλαβαίνετε τι εννοώ. Έχουμε φτάσει να θεοποιήσουμε τα σπίτια. Μην τα αγγίζει εκείνο. Ένα μη είναι συνέχεια. Τα σπίτια δεν φτάθηκαν για να είναι μη. Στον κήπο της Εδέμ δεν είχε μη. Το μόνο μη που είπε ο Θεός είναι μην πάτε σε εκείνο το δέντρο. Και μαντέψτε σε ποιο δέντρο πήγανε. Σε εκείνο πήγανε. Δηλαδή η απόλυτη σχιζοφρένεια. Και τους έχει δώσει ο Θεός τόσα και βιώνουν και υποτίθεται εν μέρει και εν γέννη την αγάπη που δεν τη βίωσαν από τον ή από τη σύντροφο και μένουν προσκολλημένοι στο ότι αχ, δεν μπορώ να είμαι ευτυχισμένη ή ευτυχισμένος, η ζωή δεν έχει νόημα αν δεν είμαι με τον Χάρη ή δεν είμαι με την Αλεξία ή με τον Γιάννη ή με την Αφροξηράνθη ή τον Τριανταδαμάσκουλα. Ξεχνώντας, προσέξτε, μιλάω για ανθρώπους οι οποίοι υποτίθεται γνωρίζουν Θεό. Για μένα προσωπικά, και αυτό το λέω είναι κατάθεση πίστεως ή ψυχής. Για μένα, μπορεί να σφάλω, άνθρωπος ο οποίος λέει ότι είναι χριστιανός και μιλάει, τολμάει να λέει για την αγάπη του Χριστού, αυτά που ακούω από ορθόδοξο, ευαγγελικό, πεντηκοστιανό, σαββατιανό, κυριακό, ναι, ο Θεός είναι αγάπη και μετά σκύβουν το κεφάλι και είναι μπούχουχο, αυτοί λένε ψέματα, είναι υποκριτές. Το λένε εδώ πέρα, είναι αυτό το έχουμε μάθει το πατερικό, μπορούν, πώς λέμε, να είναι ευλογημένο, λένε οι Ορθόδοξοι, δεν ξέρω οι Ευαγγελικοί τι γλώσσα έχουν, ναι, να σε χαριτώσει και χαριτόπουλο και χαριτοδιπλωμένος. Lost in the night, το θυμάστε, χαριτοδιπλωμένος αυτός. Και απλά το λένε εδώ, η ζωή τους δείχνει κάτι άλλο. Άνθρωπος λοιπόν, άντρας και γυναίκα, που λέει ότι έχει βιώσει την αγάπη του Χριστού στη δική του ζωή, και επειδή κάτι στη ζωή του είναι ένας σκόλοπας, είναι η γυναίκα, το άντρα, τα παιδιά, η υγεία του, η οικονομία του, οτιδήποτε άλλο, δεν πάει έτσι όπως θέλει αυτός να πάει, προσέξτε, όχι το επιδιώκει για να πάει. Δηλαδή, κάνω αυτό που είναι για μένα σωστό, αλλά μου έρχεται η ανάποδη, ρε παιδί μου, μπορεί να συμβεί και αυτό. Δεν πάει να πει ότι επειδή είσαι με το Θεό σου πάνε καλά. Επειδή λοιπόν κάτι ή κάποια πράγματα δεν του πάνε όπως αυτός θα τα ήθελε μες στο μυαλό του, και γιατί όχι, και είναι μίζερος και είναι συνέχεια στο παράπονο, και δεν απολαμβάνει αυτό που είπε ο Χάρης, την χαρά της ζωής, αυτός ο άνθρωπος είναι υποκριτής. Τον Θεό δεν τον έχει γνωρίσει. Ξέρετε, αυτό ήταν και ο Χριστός είπε στους Φαρισαίους. Οι Φαρισαίοι δεν ήταν υποκριτές με την έννοια λέγαν ψέματα. Κηρύττανε αυτά τα οποία και ο Χριστός κηρύττε. Με μια διαφορά. Ο Χριστός τα ζούσε. Οι Φαρισαίοι δεν τα ζούσαν.
Αυτή είναι η μόνη διαφορά. Μάλιστα στο κατά Ιωάννη Ευαγγέλιο λέει, γιατί εκήρυτε, λέει, έχοντας δύναμη και ουχή ως οι Φαρισαίοι. Από πού πήγαζε η δύναμη του Χριστού? Είχε πάρει συμπληρώματα διατροφής. Είχε πάρει όλα τα αμινοξέα και τα ω3. Δεν είχε έλλειψη πρωτεΐνης. Δεν είχε προβλήματα στο γαστρεντερικό αυλό. Δεν είχε άνοια. Όχι. Τη δύναμη την αντλούσε κάθε πρωί με την επικοινωνία που είχε με τον πατέρα του, προσέξτε, χωρίς να χρησιμοποιήσει ποτέ τη θεϊκή του δύναμη. Ο Χριστός δεν χρησιμοποίησε ούτε μια φορά τη θεϊκή του δύναμη. Αν τη χρησιμοποιούσε ο διάβολος, θα μπορούσε να έχει δικαίωμα να του πει: φίλε, όχι. Ήρθε σαν άνθρωπος θα μείνεις. Γι' αυτό λέει: πειραστής κατά πάντα όπως εμείς, δεν αμάρτησε. Άρα είναι το δικό μου όχι απλά πρότυπο, είναι το αρχέτυπο για να ακολουθήσω. Και δεν μπορώ να δεχτώ στις εποχές που ζούμε. Μιλάω για τους χριστιανούς, υποτίθεται. Οι άλλοι εξαιρούνται. Ο οποίος λέει: γεύτηκα την αγάπη του Θεού, να μένει σε οποιοδήποτε θέμα είναι αυτό και να μην μπορεί να βαδίσει μπροστά να γυρίσει σελίδα. Αυτός ο άνθρωπος είναι υποκριτής, δεν έχει γνωρίσει το Θεό ακόμα. Πρέπει να κάνει reset και format. Σχέσεις, ένα δίκτυο σχέσεων, αυτό που κάνουμε εδώ είναι ανθρώπινες σχέσεις και πρέπει να είναι όπως ο Θεός θέλει και να ζει κάποιος, δέστε τι, ένα υγιές και ολοκληρωμένο τρόπο ζωής. Δεν είναι απλά η υγεία. Εχθές μου ήρθε έρευνα. Προχθές δημοσίευσα μια συνέντευξη στο Facebook για τον ιό των BLV, των βοηδών, που είναι η βοηδής λευχαιμία. Είναι ιός που δημιουργεί λευχαιμία στα βοηδή. Ο οποίος τώρα τον έχουν συγκλίνει οι επιστήμονες ότι στα γαλακτοκομικά υπάρχει αυτός ο ιός και στο 80% όλων των βοηδών είναι παρόν αυτός ο ιός. Και όταν αυτόν τον ιό τον παίρνουμε στους πυθίκους που υποτίθεται έχουμε έρθει από αυτούς, είμαστε οι απόγονοι τους, οι πύθικοι παθαίνουν από πνευμονίες, καρκίνους του πνεύμονα, πολλές άλλες μορφές καρκίνου και αυτοάνοσα. Γι' αυτό λοιπόν άνθρωποι που μπορεί να μην έχουν καπνίσει, μπορεί να πάθουν καρκίνο στον πνεύμονα. Δεν είναι με το τσιγάρο μόνο. Λέει: έκανα υγιεινό τρόπο, δεν κάπνιζα, λέει, δεν έπινα. Ναι, έτρωγες τυρί, έτρωγες, ωραία. Αν έχει τον ιό μέσα, μπορεί να σε προσβάλλει. Και αυτό δημοσιεύτηκε τώρα. Το βιβλίο για το γάλα το έγραψα την πρώτη στα αγγλικά πριν από περίπου 12 χρόνια. Και μέσα εκεί έχω αφιερώσει ολόκληρο κεφάλαιο για τον ιό της λευχαιμίας των βοηδών 1, όπως και τον ιό του AIDS των βοηδών. Τα περισσότερα βοηδοί έχουν ιό AIDS μέσα που μεταφέρεται κανονικά. Αυτά φυσικά δεν τα έχετε ακούσει ούτε οι διατροφολογείς και οι γκεμπελείς και κάτι χοντροί κριτικό Αθηναίοι, οι οποίοι κάθονται και το μόνο που δημοσιεύουν είναι κεμπάπ και τυροκομικά και δεν ξέρω εγώ τι, και παίρνουν τα λεφτά, κατηγορούν και λένε ότι το γάλα ακόμα είναι τροφή σωστή. Αν το γάλα είναι η σωστή τροφή, εγώ είμαι ο Πάπας ο Βενέδικτος. Ωραία. Ο υγιεινός τρόπος υπάρχει. Εχθές ήρθε η έρευνα από την ιατρική σχολή του Χάρβαρντ. Οι άνθρωποι που είναι παχύσαρκοι, ακούστε, έχουν δεκαπλάσια ταχύτητα επιτάχυνσης της γύρανσης του εγκεφάλου. Επειδή απλά είναι παχύσαρκοι. Αφήστε το διαβήτη, αφήστε την υπέρταση, αφήστε τη χολυστερίνη, αφήστε τον κίνδυνο για ένα καρκίνο. Δεκαπλασιάζεται σε επιτάχυνση το ποσοστό να γεράσει γρηγορότερα. Δηλαδή γερνάει 10 φορές πιο γρήγορα ο εγκέφαλος. Δηλαδή ένα άτομο, προσέξτε, που είναι 20 χρονών και είναι παχύσαρκο, ο εγκέφαλος του είναι 10 φορές πιο γερασμένο από ένα 50 ο οποίος είναι έτσι. Γι' αυτό και θα δείτε σύντομα και νέα παιδιά θα τα μιλάς και δεν καταλαβαίνουν πλέον. Ο εγκέφαλος είναι και βάζω μόνο για την παχυσαρκία. Τώρα, το τι μπαίνει σαν ποιότητα τροφής, το τι πίνουν αυτά τα παιδιά, το αν κοιμούνται τη νύχτα καλά ή όχι και είναι αρθριστικοί παράγοντες που σε εκθετικό βαθμό φέρνουν περισσότερα προβλήματα. 7 λόγους για να έχουμε νόημα στη ζωή μας και να αξίζει για να ζήσουμε. 7, μια που είμαστε και την 7η μέρα. Το να ανακαλύψει κάποιος σκοπό και κατεύθυνση στη ζωή του. Το καράβι το οποίο δεν έχει πλοήγηση, σε τέτοιο καράβι κάθε άνεμος δεν είναι ούριος. Μας λέγεται και πολύ σωστά. Το να καταλάβουμε ποιοι είμαστε και γιατί είμαστε εδώ που είμαστε. The main thing. Ποιος είμαι και τι στην ευχή κάνω εδώ που κάνω. Τι θέλω να κάνω με τη ζωή μου. Η ζωή μου είναι απλά αγκαστρώθηκα και έκανα παιδιά. Ή δεν έκανα παιδιά. Ή έχω βρεθεί με αυτόν τον άντρα. Προσέξτε, δεν λέω, είμαι αυτή η γυναίκα. Δεν λέω επουδενή λόγο και έργο ότι σε κάποιες στιγμές δεν είναι αναγκαίο να επέλθει ένας αποχωρισμός. Ειδικά όταν υπάρχει κίνδυνος για τη σωματική ασφάλεια τη δική σου αλλά και των δικών σου ανθρώπων, των οικείων σου. Αλλά όπως ανέφερα το παράδειγμα με το έγκλημα που έγινε στο Κοροπή εχθές, δεν νομίζω ότι αυτή η γυναίκα ξύπνησε ξαφνικά και πήρε το μαχαίρι και πήγε έτσι, γιατί την προκάλεσε και η άλλη, προκάλεσε και εκείνη, και ούτε νομίζω ότι ούτε μία ούτε οι άλλοι ήξεραν το ποιόν αυτού του άντρος. Δεν υπάρχει περίπτωση. Δηλαδή,
όμοιο στον όμοιο, αεί πελάζει. Δηλαδή, δεν ξέρω, έχετε δει ανθρώπους που τραβάνε, ρε παιδί μου, έλκουν το κακό, έλκουνε τη μιζέρια, έλκουνε το λάθος, έλκουνε το σκοτάδι. Και πολλές φορές αναρωτιόμαστε γιατί. Να γνωρίζω και να επιδιώξω αυτό που πραγματικά μετράει. Να βάλω προτεραιότητες στη ζωή μου. Να έχω την αίσθηση της ελευθερίας και της ευθύνης αυτό που είναι σωστό. Δηλαδή, το θέμα δεν είναι απλά να ξέρω ποιο είναι σωστό, είναι το κάνω, αλλά να έχω και τις ελευθερίες. Και οι περισσότεροι από εμάς ζούμε και είμαστε σκλάβοι. Και ούτε αναλαμβάνουμε την ευθύνη. Ξεκίνησα από τους πρώτους μας γονείς. Αδάμ, τι έκανες, η γυναίκα που μου έδωσες. Γυναίκα, εσύ τι έκανες, το φίδι φταίει. Φίδι, εσύ τι έκανες, είναι τα γονίδια μου. Το DNA μου. Όπως στην ιστορία με το σκορπιό και τη χελώνα, την ξέρετε, που ήθελε η χελώνα να περάσει απέναντι από το ποτάμι και δεν μπορούσε. Και ήταν και δίπλα της ένας σκορπιός και ο σκορπιός είχε μεγαλύτερο πάθος να περάσει από το ποτάμι, αλλά ο σκορπιός δεν ξέρει να κολυμπάει, ξέρει μόνο η χελώνα. Οπότε λέει ο σκορπιός στη χελώνα, θα με πάρεις, λέει, στην πλάτη σου. Λέει η χελώνα, χαζός είσαι, αφού θα με γυρίσει να με κεντρώσεις. Λέει, όχι, στο υπόσχομαι δεν θα το κάνω. Είσαι σίγουρος, ναι, είσαι σίγουρος, όχι, μπαίνουν και καβαλάει από πάνω ο σκορπιός στη χελώνα. Μπαίνουν, κολυμπάει η χελώνα, φτάνει από την άλλη μεριά, μετά φτάνει με μια κράκ τη τραβάει. Λέει, γιατί με κέντρωσες. Λέει, είναι η φύση μου τέτοια, δεν μπορώ να κάνω τίποτα άλλο. Δεν είναι η φύση μας, θέλουμε και το επιλέγουμε, είναι επιλογές στη ζωή που κάνουμε. Να είμαστε, δέστε, αυθεντικοί και kind. Ικτήρμονες και καλοσυνάτοι όταν σχετιζόμαστε με τους άλλους. Μπορείτε να είστε πολύ σκληροί με τον εαυτό σας. Να είστε σκληρότεροι και σκληρότεροι με αυτό σας. Αλλά αυθεντικοί, γιατί αυθεντικό σημαίνει εγώ έχω μάθει να λέω την αλήθεια, είμαι ειλικρινής. Και έρχεται και με την ειλικρίνεια τι σε κάνει. Σε σφάζει κατευθείαν. Δεν είναι ειλικρινή αυτό. Να είσαι ειλικρινής, αλλά την στιγμή να είσαι και εκτήρμον με τον άλλον όταν εκφράζεις ειλικρίνεια. Γιατί η ειλικρίνεια που δεν εκφράζεται με τρυφερότητα και καλοσύνη δεν είναι ειλικρίνεια. Είναι κακία, μεταφιεσμένη στον αγώνα να είμαι έντιμος. Έχω γνωρίσει ανθρώπους που όταν μαθαίνουν ότι έχουν κάνει κάποιοι άλλοι κάποιο λάθος, δεν μπορούν να το δεχτούν και θέλουν να το δημοσιοποιήσουν και θα τον ξεφτυλίσω και θα τον κάνω ρεζίλ, θα τον κάνω. Ξεχνώντας ήδη τους τι ήταν και τι είναι, αλλά αυτός είναι ένας τρόπος γιατί δεν έχουν μάθει να είναι τρυφεροί και ικτήρμονες. Το να αναπτύξει κανείς ανθεκτικότητα στο να μπορεί να επιβιώσει anything life throws at you. Οτιδήποτε και αν σου πετάει η ζωή. Το να μπορείς να είσαι ευμετάβλητος, προσέξτε, να προσαρμόζεσαι χωρίς να συμβιβάζεσαι είναι μια από τις μεγαλύτερες αρετές. Εδώ δεν μιλάω να συμβιβαστείς, γιατί περισσότεροι συμβιβαζόμαστε και σκύβουμε το κεφάλι, αλλά μπορείς να προσαρμόζεσαι και να γυρνάς σελίδα, είναι μεγάλη αρετή και θέλει τέχνη στη ζωή. Και νομίζω ότι κάποια τέτοια πράγματα είναι πολύ πιο σημαντικότερα αν θα έχω το σωστό άνθρωπο δίπλα μου, αν θα έχω τα λεφτά, να πληρώσω τον έμφυα ή αν χρωστάω ή δεν χρωστάω. Το να δώσουμε μια ζώσα και ολοκληρωμένη ζωή, να τη ζήσουμε με ζέση και με ολοκληρωμένο νόημα κάτω από όλες τις συνθήκες. Σε αυτό που ξεκίνησε η ερώτηση. Μπορείς να είσαι χαρούμενος όταν όλα σου πάνε στραβά. Ρωτάω πάλι και θέλω τώρα μια απάντηση. Ακούω, ας το συζητήσουμε λίγο, κάνω μια συζήτηση. Το μικρόφωνο. Ναι, το μικρόφωνο να ακούει ο κόσμος. Όλα τα άλλα που αναφέρατε και βέβαια μπορείς να είσαι χαρούμενος. Όταν προϋπάρχουν όλα αυτά τα οποία... Το μικρόφωνο εδώ. Όταν προϋπάρχουν όλα αυτά τα οποία αναφέρθηκαν, σίγουρα μπορείς να είσαι χαρούμενος. Προϋπάρχουν σε εσάς. Υφίστανται. Προσπαθούμε, αγωνιζόμαστε. Αγωνιζόμαστε. Μάλιστα. Ποιος είναι ο μεγαλύτερος πνευματικός αγώνας που μπορεί να κάνει κάποιος για να τα κερδίσει όλα αυτά? Ένα πράγμα πρέπει να κάνει. Να μην κάνει τίποτα. Τίποτα, δεν μπορεί να κάνει τίποτα. Όσο περισσότερα κάνει, χειρότερα γίνεται. Το να μπορέσει κανείς να απολαύσει τη ζωή που είναι το μεγαλύτερο δώρο που ο Θεός του δίνει, είναι η ύψιστη τέχνη. Κάποια άλλη σκέψη? Υπάρχει ερώτηση εδώ? Η ερώτηση που είναι, η ζωή είναι ωραία όταν έχει νόημα. Πώς βρίσκουμε το προσωπικό μας νόημα? Αχα, η ζωή είναι ωραία όταν έχει νόημα. Πώς βρίσκουμε το προσωπικό μας νόημα? Κοιτάξτε, εάν τώρα μετά στο τέλος ο Θοδωρής Αυγάς θα βάλει το IBAN και το SWIFT code, στείλετε τα λεφτά που έχετε σε αυτό το τραπεζικό λογαριασμό σε μια υπεράκτη εταιρεία την οποία έχουμε φτιάξει, offshore, ναι, τότε θα σας δείξουμε το νόημα και θα σας στείλουμε με συνημμένο το νόημα για να το διαβάζετε. Η σιωπηλή κραυγή για νόημα,
στη ζωή εγείρεται από τα βάθη μιας τυραννισμένης ψυχής. Αυτός που τυραννείται, αυτός που υποφέρει δηλαδή, δεν τολμάει, προσέξτε, να ξεστομίσει αυτή την ερώτηση που θα του αλλάξει τη ζωή. Ποια είναι η ερώτηση? Αξίζει κανείς να ζει? Δηλαδή, όταν εγώ υποφέρω, το ερώτημα αυτό πηγάζει από μένα, από αυτόν που υποφέρει. Αυτός που υποφέρει λέει, αξίζει να ζει κανείς? Από ένα που είναι χαρούμενο, έχετε ποτέ την ώρα που είναι χαρούμενος, δεν έχει κερδίσει το λότο, είναι με την άνθρωπο που αγαπάει, έχει τα παιδιά, τα έχει όλα. Έχετε ποτέ δει κανένα που λέει, αξίζει κανείς να ζει, ρε φίλε, όταν είναι χαρούμενος? Όχι. Μα το ζει. Το ζει εκείνη την ώρα. Αυτός που το κάνει το ερώτημα, ποιος είναι πάοτε? Αυτός που υποφέρει. Και λέει ο ποιητής εδώ. Δεν τολμάει όμως να ξεστομίσει την ερώτηση, γιατί δέστε γιατί. Because he's too afraid to hear the answer. Επειδή φοβάται να ακούσει την απάντηση. Η απάντηση ποια είναι? Εσύ πρέπει να αλλάξεις. Να σου πω τι μου κάνει η γυναίκα μου εμένα με τον παρέτατο που ο άντρας με αυτά δεν μ' αγαπάει, δεν έχει εξάρια κοιλιακούς, μυρίζει τυρί και όχι αρμάνι, ντελενουί, πόντε παρφάμ, δεν προσέχει τα παιδιά, δεν είναι έτσι όπως το θέλω, είμαι τόσο δυναμικιά και ο άντρας μου δεν είναι δυναμικός, έκανε τέτοιο, ο πατέρας μου ήταν αυστηρός και εγώ ήμουν έτσι και ήθελα να ξεφύγω και γιουβέτσι και βρίσκουμε συνέχεια ευκαιρίες και προφάσεις εν αμαρτία, το λέω για να μείνει, προφάσεις εν αμαρτία, όχι άνευ αμαρτίας, στο να δικαιολογήσω το λάθος το οποίο συνεχίζω και να μην μπορώ να χαρώ σήμερα τη ζωή. Τώρα αυτή τη στιγμή. Τα 2 λεπτά που έχω. Ο Σολομώντας το είχε πει στον Εκκλησιαστή. Ας ανοίξει κάποιος πρώτο κεφάλαιο και το εδάφιο 1 και 2 ας διαβάσει. Εκκλησιαστής ο Σολομώντα. Ο πιο σοφός άνθρωπος στον κόσμο υποτίθεται. Κεφάλαιο Α και περικοπή 1 και 2. Όποιος το έχει παίρνει και το μικρόφωνο να το διαβάσει δυνατά και καθαρά, παρακαλώ πολύ. Πολύ σιωπηλοί σήμερα. Πρέπει να κάνουμε λίγο σοβέ και προδέρμα. Χάρη, το έχεις? Ματαιότητα ματαιοτήτων, είπε ο Εκκλησιαστής. Ματαιότητα ματαιοτήτων, τα πάντα ματαιότητα. Ρωτάμε λοιπόν, ευχαριστώ. Μπορεί αν έχεις τη σωστή γυναίκα να σου δώσει τη μεγαλύτερη χαρά? Ένας που είναι μόνος του αυτό νοιάζεται. Ο Σολομώντας είχε 1000. 1000. Μπορεί ένας άντρας να σου δώσει τη μεγάλη χαρά? Οι 1000 γυναίκες είχαν έναν άντρα. Το Σολομώντα, όχι οποιονδήποτε άντρα. Μπορεί ο πλούτος να σου δώσει λεφτά, χαρά? Ο πλούτος να δώσει λεφτά, δεν γίνεται. Ο πλούτος να δώσει χαρά? Ο Σολομώντας τα είχε. Μπορεί η θέση σαν βασιλιάς που ήτανε, η σοφία που δεν υπήρξε άνθρωπος πιο σοφός αυτό, να σου δώσει τη χαρά στη ζωή? Από ό,τι φαίνεται ο Σολομώντας, αυτό είναι το τελευταίο του βιβλίο. Ματαιώτης ματαιοτήτων. Τα πάντα, όταν λέει τα πάντα εννοεί τι? Τα πάντα, και μετά το εξηγήσω όλα τα κεφάλαια, διαβάστε το 13 κεφάλαια. Τα πάντα σημαίνει ό,τι είναι κάτω από τον ήλιο. Εμείς είμαστε κάτω από τον ήλιο, είμαστε στα βραδιόνια εδώ πέρα. Εδώ είναι το διαχωριστικό σημείο ταχύτητα του φωτός, από εδώ και πέρα. Στον ερχομό του ο Κύριος θα μας δώσει κάτι ταχύτητες, παιδιά, θα γίνουμε άντε γεια. Ωραία. Είναι ματαιότητα. Ματαιότητα σημαίνει τι? Ότι κουράζεσαι και αγωνίζεσαι, κάνεις τον αγώνα, αυτόν τον αγώνα που αναφέρθηκε προηγουμένως, τζάπα. Και στο τέλος φτάνεις και λες, ουφ. Δεν μπορεί να είναι κάτι τέτοιο. Ο Ιώβ είχε αυτό το πρόβλημα. Στο βιβλίο του Ιώβ. Γιατί λέει την ώρα που βγήκα από την κοιλιά της μάνας μου δεν πέθανα, γιατί να ζήσω? Και όσοι διαβάσουν το βιβλίο του Ιώβ, δεν πέρασε και λίγα, σε μία μέρα μέσα. Ό,τι είχε του πάρθηκε. Ο Ιώβ, αυτό είναι ένα πολύ όμορφο βιβλίο που θα πρέπει να το μελετήσουμε συστηματικά. Και πιστέψτε με, έχει τόσα καλά νέα αυτό το βιβλίο για το χαρακτήρα του Θεού. Μα τόσο λάθος το έχουν καταλάβει. Γιατί το ακούω πολλές φορές σε εκκλησίες που λένε ο Ιώβ κρατήθηκε, η Ιώβια υπομονή, το έχετε ακούσει αυτό, υπομονή του Ιώβ. Γιατί όταν καταστρέφει, τα χάνει όλα σε μια. Διαβάστε τα 2 πρώτα κεφάλαια του Ιώβ, τα χάνει όλα σε μια μέρα. Όλα. 7 παιδιά. Και μάλιστα έρχεται συστηματικά η καταστροφή. Πρώτα οι υλικές του περιουσίες. Τα πρόβατα, τα γίδια, τα κτήματά του. Μετά τα σπίτια. Και μετά τα παιδιά του. Ξέρετε τι σημαίνει για έναν πατέρα να χάσει τα 7 παιδιά του σε μια μέρα μέσα? Το μόνο που δεν πειράζει ο διάβολος είναι η γυναίκα του. Πάντα ο διάβολος αφήνει κάποιον για να σου πει τα καλά νέα. Η γυναίκα του έρχεται και του λέει βλασφήμα το Θεό και ψόφα. Τι περιμένεις άλλο? Και απαντάει ο Κύριος έδωσε,
Ο Κύριος πήρε ή ευλογημένο το όνομα του Κύριου, και όταν το ακούω από χριστιανούς να το λέω αυτό, μου ήρθε να του ρίξω σφυρί στο κεφάλι. Γιατί ο Ιώβ το λέει, αλλά ο Ιώβ δεν έχει πάρει χαμπάρι τι λέει. Λέει βλακίες εκείνη την ώρα. Γιατί ο Κύριος δίνει, αλλά ο διάβολος παίρνει. Και ο Ιώβ στα 40 κεφάλαια που περνάει το βιβλίο πρέπει να το μάθει. Γιατί στο τέλος, στο τελευταίο κεφάλαιο, όταν ο Θεός μιλά με τον Ιώβ, ξέρετε τι λέει ο Ιώβ? Είχα ακούσει για σένα, αλλά δεν σε είχα δει, δεν σε ήξερα. Ένας άνθρωπος ήταν πιστός, δεν ήξερε τον ίδιο τον Θεό, δεν ήξερε το χαρακτήρα του. Και να το θυμάστε αυτό. Ο Κύριος δίδει πάντα. Ποτέ δεν παίρνει ο Κύριος. Ο διάβολος είναι αυτός που παίρνει. Στο κατά Ιωάννη Ευαγγέλιο, στο 8ο κεφάλαιο, ο Χριστός λέει, στο 10ο κεφάλαιο, ο κλέφτης έρχεται να κλέψει. Εγώ ήρθα για να έχετε ζωή και να την έχετε με πληρότητα. Ο Θεός πάντα δίδει. Δεν θέλει ποτέ να σταματήσει να δίδει. Ο διάβολος είναι αυτός που παίρνει. Ο κλέφτης και ο απατεώνας και ο ανθρωποκτόνος είναι ο σατανάς. Μην χρεώνουμε στο Θεό. Α, ο Κύριος δίνει, ο Κύριος παίρνει. Όχι. Όχι, δεν είναι έτσι. Γιατί δεν έφυγα από την κοιλιά της μάνας μου να πέθανα εκείνη την ώρα, από το να φτάσω μέχρι αυτή τη στιγμή και να δω όλα αυτά μπροστά μου. Μαντέψτε όμως, οι ήρωες ξέρετε ποιοι είναι? Ούτε οι Σπαρτιάτες, ούτε ο Κολοκοτρώνης, μέχρι ένα σημείο που δεν τους αναιρώ, προσέξτε, τους ακυρώνω. Ο ήρωας είναι ο ανθρωπάκος, ο άγνωστος, που όλη την πικρία που έχει πάρει άδικα στη ζωή του, μιλάω άδικα έτσι, χωρίς ποτέ να έχει φταίξει, οι περισσότεροι από εμάς έχουμε κάνει το δαχτυλάκι μας πολλές φορές για να φταίξουμε. Σας μιλάει ο καλύτερος, ο αρχηγός σε αυτό το πράγμα. Άνθρωποι που άδικα μαστιγώθηκαν και χτυπήθηκαν από τη ζωή, αυτή την αδικία την κατάπιαν και τη μεταβόλησαν σε δικαιοσύνη. Το κακό που τους χτύπησε το κάνανε εύπεπτο και το κάνανε ομορφιά. Το μίσος το κάνανε αγάπη, την αδιαφορία ενδιαφέρον, την ψυχρότητα ζεστασιά. Την έλλειψη ήκτου γίνανε ελεήμονες. Αυτοί είναι οι ήρωες της ζωής. Είναι άγνωστοι. Όχι οι επίφανείς. Σπάνια μερικές φορές βγαίνουν και πάνω στις βραχονισίδες. Αλλά περισσότερο είναι στην καθημερινότητα. Τα ανθρωπάκια που τα λογαριάζουμε. Και αυτά τα ανθρωπάκια θα έπρεπε να γίνονταν οι δήμαρχοι, οι βουλευτές, οι υπουργοί, οι πρωθυπουργοί του ενός κράτους. Και όχι αυτοί οι οποίοι κυβερνούν. Αλλά ψηφίσατε, βάζω όλους εσάς που ψηφίσατε έστω και μια φορά, όλους αυτούς, γιατί είναι ένας αντικαθρεπτισμός στο τι υπάρχει μέσα μας. Αυτό είναι μια υπερπροβολή. Είναι. Βίκτορ Φράγκλ, πέθανε το 1998. Χρόνια μέσα στο Auschwitz και στον Νταχάου, κρατούμενος, καθηγητής νευρολογίας της Βιέννης, στην Πανεπιστημιακή Κλινική στη Βιέννη. Μαθητής του Ζίγμουντ Φρόιντ. Ήταν στα πόδια του Ζίγμουντ Φρόιντ, του πατέρα της ψυχανάλυσης. Τον φυλακίσανε. 3,5 χρόνια μέσα στο Auschwitz στον Νταχάου. Μόνο δυστυχώς ένα βιβλίο του έχει μεταφραστεί στα ελληνικά. Αυτό. Αναζητώντας νόημα, να απαντήσει στο ερώτημα, νόημα και σημασία σε ένα στρατόπεδο συγκέντρωσης. Πάρτε το βιβλίο να το διαβάσετε, θα με θυμηθείτε τι σημαίνει. Και υπάρχουν και κάποια βίντεο ακόμα στο YouTube. Μπορείτε Βίκτορ Φράγκλ να χτυπήσετε. Το ένα είναι που μιλάει σε φοιτητές ψυχολογίας στο Stanford University και άλλες δύο εκπομπές, η μία στο BBC και μία τελευταία του το 98, τη χρονιά που πέθανε κιόλας. Τιμήθηκε μετά την καθηγητής νευρολογίας. Τιμήθηκε μετά την αποφυλάκησή του μέχρι το τέλος της ζωής του με 28 τιμητικούς διδακτορικούς τίτλους. Όταν τον προσφωνούσαν, έπρεπε 28 φορές να λένε Doctor, Professor, Doctor. Και ο Φράγκλ έλεγε, πέστε ένα Herr Franklin, ένα κύριε Franklin, να τελειώνουμε τώρα. Με 25 λεπτά λες τώρα Doctor. Το βαριέσαι. Πανεπιστήμια από την Οξφόρδη μέχρι το Yale, το Harvard μέχρι και δεν ξέρω εγώ τι, τον τιμήσανε τιμητικό διδακτορικό τίτλο, όχι όπως πήρε ο Αλέξης ο δικός μας, από το Πανεπιστήμιο της Μήνης. Ο αριστερός πήρε τιμητικό διδακτορικό στα οικονομικά. Από καπιταλιστικό πανεπιστήμιο αριστερό. Δηλαδή, να σκίσω τις αρτιέρες μου που λένε και οι Κύπροι οι φίλοι μας. Έτσι, να σκίσω τις αρτιέρες μου. Οι τίτλοι διδακτορικοί αντιπροσώπευαν το ήθος του ανθρώπου. Την ημέρα των γενεθλίων της γυναίκας του, έβλεπε με τα ίδια τα μάτια και άκουγε με τα ίδια τα αυτιά μες στο Auschwitz πώς οδηγούσαν τα Waffen-SS τη γυναίκα του στο φούρνο, στα κρεματόρια και την άκουγε πώς ούρλιαζε και γόμενη ζωντανή. Και παίζανε Βάγνα μέσα στο Auschwitz. Έχασε τους γονείς του. Έχασε όλους τους συγγενείς του. Πίστευε στην ψυχανάλυση. Και ήταν αυτός που έκανε τη λεγόμενη τρίτη σχολή της Βιέννης. Η πρώτη σχολή της Βιέννης του Φρόιντ ήταν ότι οτιδήποτε κάνουμε στη ζωή, το νόημα για τη ζωή είναι η λίμπιντο, η καταπιεσμένη σεξουαλική επιθυμία. Αν μ' ακούει ο φίλος μου ο Νίκος από τη ΣΑΜ.
Δεν είναι έτσι. Γιατί στο Auschwitz του Dachau αυτός ο μεγάλος γιατρός έκανε την έρευνά του και διαπίστωσε ότι κανένας κρατούμενος τη νύχτα όταν κοιμόταν δεν είχε σεξουαλικά όνειρα. Η θεωρία του Φρόιντ με απλά λόγια λέει ότι οτιδήποτε έχεις στο ασυνείδητο, κάτω από συγκεκριμένες ψυχικές πιέσεις θα βγει στο συνειδητό. Είχαν ψυχικό πόνο και προβλήματα μέσα στο Auschwitz οι άνθρωποι. Πόσοι από εσάς σήμερα και από αυτούς που με βλέπετε θέλετε να αλλάξετε και να σας πω κατευθείαν μέσα σε ένα Auschwitz. Γιατί έχει διαφορά να λες είμαι σαν φυλακισμένος με το να είσαι φυλακισμένος. Είναι ένα πράγμα να είσαι με μια γυναίκα, έναν άντρα που λες δεν ταιριάζω άλλο και νιώθω φυλακή το γάμο μου και θέλω να φύγω και κάνω μαχλαπέτια. Και είναι ένα άλλο να σε έχω στο στρατόπεδο και κάθε πρωί στις 5 η ώρα, δεν θα πω πως κοιμάσαι, έχει πάει κανείς στο Auschwitz. Ξέρετε τι ωραία πως μυρίζει εγώ εκεί πέρα. Και να κοιμάσαι σαν ψωμιά στις τάβλες εκείνα τα ξύλινα χωρίς θέρμανση φυσικά και γεωθερμία και όλα αυτά. Ούτε να είσαι το χειμώνα μέσα στη ζέστη που έχει το ωραίο τέτοιο στον υποσταθμό της ΔΕΗ. Δεν χρειάζεται και το καλοκαίρι έχεις και κλιματιστικό για να μην υδρώνεις και πολύ. Αστεία. Έχεις κάνει φυλακή ποτέ? Έχεις κάνει φυλακή αληθινά ποτέ? Μπράβο. Αν θα κάνεις φυλακή μετά θα δεις τι ωραία που θα είναι όλα τα άλλα. Θα δεις τι ωραία που θα είναι. Και σε καλές φυλακές, όχι όπως είναι ο Άκης που τον χτύπησε λέει ο άλλος και μετά ήταν φραστικός προπυλακισμός. Να ήταν φραστικό. Μετά από ξυλοδαρμός άγριος έγινε φραστικός προπυλακισμός. Τέλος πάντων. Και όταν ξυπνούσαν, στις 5 η ώρα, όταν βγαίναν κάθε πρωί για να δουλέψουν μέχρι τους -40 Κελσίου, ήταν ένας αξιωματικός στον SS στην έξοδο και τους κοιτούσε. Και με μία κίνηση έτσι, δεξιά ή αριστερά, σήμαινε εσύ ζεις, εσύ πας στο θάλαμο αερίων στα κρεματόρια. Εξαρτώμενοι από το πώς έβλεπε ο αξιωματικός και έκρινε τα μάγουλά σου. Αν ήταν οχρά, έφευγες κατευθείαν στο κρεματόριο. Ο επόμενος ήταν. Και οι κρατούμενοι πριν βγουν χτυπιόντουσαν μεταξύ τους σφαλιάρες για να κοκκινήσουν τα μάγουλα, για να ζήσουν. Και έλεγε ο Φράγκλ, from the Zeit was to Niemann, to was jemand to becomes Niemann. Εκεί που ήσουν κάποιος, ξαφνικά γίνεις ένα τίποτα. Ούτε doctor, ούτε professor, τίποτα. Ένας αριθμός εδώ και ένας αριθμός εδώ τους είχαν. Και τους Εβραίους είχαν και το Gelbe Tuchlein, το κίτρινο του αστεράκι εδώ του Δαβίδ. Παρόλο την τραγωδία που πέρασε και παρόλο που ήταν μαθητής του Sigmund Freud, διαπίστωσε τα 3,5 χρόνια στο Auschwitz, ενώ κοιμόντουσαν οι άντρες κολλητά τρενάκια ένας στον άλλο, όχι για να κάνουν κάτι ερωτικά, αλλά για να ζεσταθούν μες στον παγετό, κανείς δεν είχε ούτε στήσει ούτε ερωτικές επιθυμίες. Γιατί λέμε ο νηστικός τι κάνει, καρβέλια ονειρεύεται. Και παρόλο που η ημερήσια δόση φαγητού ήταν 250 γραμμάρια ζωμός, του τέστην ούτε 500 θερμίδες στις 2.500 που θέλει ένας οργανισμός για να ζήσει, κανείς δεν ονειρευόταν φαΐ. Κανείς δεν ονειρευόταν το σεξ. Κανείς δεν ονειρευόταν υποτίθεται αυτά που μας λείπουνε. Όλοι τα όνειρα που βλέπανε, όταν βλέπανε, ξέρετε ποια ήτανε? Ελευθερία. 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 Ξέρετε αυτό το Stacheldraht, το λένε οι Γερμανοί. Stachelzaundraht. Γιατί υπάρχει αυτό το αγκαθωτό? Ποιος είναι ο σκοπός ενός στρατοπέδου συγκέντρωσης? Θα σε σκοτώσουν έτσι κι αλλιώς. Για ποιο λόγο σε βάζουν μέσα? Για να σε αποκλείσουν από την ελευθερία, να μην είσαι ελεύθερος. Γι' αυτό και περιγράφουμε τις δουλειές μας, τους γάμους μας, τις σχέσεις μας σαν τι? Σαν φυλακή. Αλλά είναι σαν φυλακή. Είναι σαν φυλακή γιατί εμείς το έχουμε κάνει, φίλε μου Βασίλη, φυλακή στο μυαλό μας. Μεταφορικά όχι, κυριολεκτικά το λέμε. Γιατί εμείς οι ίδιοι δεν είμαστε ελεύθεροι. Είδατε, σας είπα, σας έδειξα τα 7 προϋποθέσεις για το νόημα είναι να είσαι ελεύθερος, να ζητήσεις την ελευθερία. Εμείς δεν είμαστε ελεύθεροι, σκλάβοι είμαστε. Σας το εξήγησα και μια άλλη φορά. Η διαφορά ανάμεσα στον έρωτα και στην αγάπη είναι η εξής. Οι ερωτευμένοι δεν μπορούν να ζήσουν χώρια, γι' αυτό θέλουν να είναι μαζί. Υπάρχει εγωισμός στον έρωτα. Και ο καθένας κοιτάει τον εαυτό του πώς να κανονίσει τον εαυτό του. Γι' αυτό και υπάρχουν τα εγκλήματα πάθους. Τη σκότωσε, λέει, ή τον σκότωσε. Στην αγάπη οι δύο μπορούν να ζήσουν χώρια. Μπορούν, αλλά επιλέγουν να ζήσουν μαζί. Και αυτό είναι το μεγαλείο της αγάπης. Και η αγάπη πρέπει να μεγαλύνει τον έρωτα. Όχι τον έρωτα με την έννοια που βλέπουμε στις χαζορομαντικές ταινίες, στα χαζο-ροκ τραγούδια που. Να ξέρετε, οι 3 πρώτες λέξεις που σε έρευνα που γίνει στη ροκ μουσική είναι love, που χρησιμοποιείται, baby και η τρίτη είναι αχα, αχα.
Αυτά χρησιμοποιούνται ως επιτοπλίστων στη rock μουσική. Love, baby, αχα. Ο Mick Jagger 201η φορά ξαναπαντρεύεται και ξαναγίνεται πατέρας σαν το Βουτσά. Μιλάμε για αγάπη τώρα και αφιέρωση και αφοσίωση σε μια μόνο γυναίκα. Η πρώην η γυναίκα του έχει παντρευτεί έναν που είναι 85 χρονών, με λεπτά αισθήματα. Είναι τέτοια τόσο λεπτά τα αισθήματα. Και ούτω καθεξής. Αυτός ο άνθρωπος όταν βγήκε λοιπόν από το Auschwitz, επέδειξε σε όλη την ανθρωπότητα το τι σημαίνει να έχεις νόημα αληθινό μέσα σε ένα στρατόπεδο συγκέντρωσης. Ξέρετε ο Φράγκλ τι έλεγε? Αυτό που με κράτησε ζωντανό, πρώτα απ' όλα οι γονείς του ήταν Εβραίοι και αν το δείτε τη συνέντευξη είναι αρκετά συγκινητική. Βλέπετε έναν επιστήμονα ο οποίος πέρασε διαπυρός να φέρεται σαν ένα απλό παιδάκι. Και πόσο τον χαιρόμουν αυτόν τον άνθρωπο. Δυστυχώς δεν είχα την τύχη να τον γνωρίσω. Δυστυχώς. Προσωπικά. Όταν οι Γερμανοί ξεκίνησαν και κάνανε μετά το Kristallnacht, τη νύχτα των κρυστάλλων τη λεγόμενη, και κατηγορήσαν τους Εβραίους ότι φταίνε και άρχισαν να κάνουν τα pogrom, δεν ξεκίνησαν έτσι ξαφνικά. Ξεκίνησαν να γράφουν έξω από τα μαγαζιά Juden και μην αγοράζετε από τους Εβραίους. Το να μην μπορείς να πουλάς και να αγοράζεις που λέγεται και στην Αποκάλυψη. Και μετά τους πήρανε μπαλαούρο. Όταν λοιπόν γινόντουσαν αυτά ένα βράδυ, ακόμα ήταν ανοιχτά τα σύνορα και μπορούσε να του γίνει πρόσκληση να φύγει στην Αμερική. Να πάει σε νοσοκομείο στην Αμερική να εργαστεί με τη γυναίκα του. Μόλις είχε παντρευτεί. Φρεσκοπαντρεμένος ήταν νεαρός. Και ήταν επιμελητής Α ή διευθυντής στην ψυχιατρική στη Βιέννη, στην πανεπιστημιακή. Και έρχεται ο πατέρας του, αλλά μπορούσε να πάρει μόνο για 2 άτομα τη βίζα να φύγει, αυτόν και τη γυναίκα του. Και έρχεται ο πατέρας του Σαββάτο, μεσημέρι, μετά από τη συναγωγή, κλαμμένος με ένα κομμάτι πέτρα. Και του λέει ο Βίκτορ, τι έγινε μπαμπά, λέει, μόλις κάψαν τη συναγωγή οι Γερμανοί, η Γκεστάπο. Και λέει τι είναι αυτό, στη συναγωγή όπως στις εκκλησίες έχουμε την Αγία Τράπεζα και έχουν και αυτοί ένα σαν τραπέζι που έχουν κάποια πράγματα. Πάνω σε κάθε συναγωγή τότε είχαν με πέτρινο ομοίωμα τις 10 εντολές γραμμένες στα εβραϊκά. Λέει αυτό μόνο το κομμάτι, λέει, από την πέτρα έμεινε χωρίς να καεί. Και του λέει ο Βίκτορ Φράγκλ, ποιο είναι αυτό, και του το δείχνει. Και το μόνο που είχε μείνει ήταν η εντολή τίμα τον πατέρα σου και τη μητέρα σου. Και αν το δείτε, κλαίει και λέει, αυτό ήταν που με έκανε να μην πάρω τη βίζα και να μείνω με τους γονείς μου. Και μετά από τους γονείς μου, πώς σκοτώναμε στο Auschwitz το Τρίτο Ράιχ. Έχασε λοιπόν τα πάντα. Ό,τι μπορούσε ένας άνθρωπος να έχει. Παρ' όλα αυτά, έλεγε ότι αυτό που με κράτησε ζωντανό μέσα από αυτό το σειρματόπλεγμα ήταν η ανάμνηση των όμορφων στιγμών αγάπης και καλοσύνης που είχα, τις λίγες με τη γυναίκα μου, τους γονείς μου, τα αδέρφια μου, τους φίλους μου. Και όσο ήμουνα εγώ εδώ ελεύθερος, δεν μπορούσε να με κρατήσει σκλαβωμένο τίποτα. Έχουμε ωραίες αναμνήσεις. Ξέρετε γιατί γερνάμε? Δεν γερνάμε επειδή μεγαλώνουμε, γερνάμε γιατί όσο γερνούμε, μεγαλώνουμε, γεμίζει ο εγκέφαλος μας με απογοήτευση, με πικρία, με δυστυχία, με μιζέρια, με φόβο, με κακία. Μην εμπιστεύεσαι κανέναν. Τον είδες εκεί. Εγώ ακόμα και 10 φορές να κάνω, μην παρεξηγήσετε το ίδιο λάθος εννοώ σε συγκεκριμένα πράγματα, δηλαδή δεν θα χάσω ποτέ την αξιοπιστία μου στον άνθρωπο. Έτσι και το χάσουμε αυτό, την κάτσαμε. Τότε δεν μπορούμε να κηρύξουμε Ευαγγέλιο. Δεν μιλάω ότι είμαστε μπάτε σκύλα λέστε, ούτε καχύποπτοι, ούτε προληπτικοί. Τι σημαίνει αυτό? Αν ο Χάρης μου φέρθηκε εμένα οικονομικά κλακ και μου τα άρπαξε, την επόμενη φορά που θα έρθει να κάνω μια συνδιαλλαγή με την Αλεξάνδρα, θα είμαι ακριβώς ο ίδιος όπως ξεκίνησα με το Χάρη να κάνω την ίδια συναλλαγή. Με το ίδιο πνεύμα σαν να είναι η πρώτη φορά. Με καταλαβαίνετε? Δεν θα ξεκινήσω με όρους, προϋποθέσεις, θα ξεκινήσω ακριβώς το ίδιο. Γι' αυτό και ο Χριστός είπε, όταν δανείζετε, δώστε χωρίς να περιμένετε να πάρετε πίσω. Σας αγκαρεύουν 1 χιλιόμετρο, πηγαίνετε 2. Σας ζητάνε το χιτώνα, δώστε και το μάτιο. Δώστε τα όλα. Εμείς δίνουμε από το περίσσεμα, αν δώσουμε. Από το ειστέρημα, Αν πω παραδείγματος χάρη, σήμερα έχεις 200 ευρώ, αύριο το πρωί να πληρώσεις τον έμφυα. Τα θέλω, δώστα σε μένα γιατί θα τα χρησιμοποιήσω κάπου αλλού και εσύ δεν θα πληρώσεις τον έμφυα. Ποιο από τα δύο είναι η προτεραιότητα στη ζωή? Να βοηθήσεις έναν που να φάει φαγητό ή να κάνει κάτι άμεσο,
ή να πληρώσει τη δική σου πρώτη ανάγκη? Φυσικά να ικανοποιήσει τις δικές σου πρώτες ανάγκες. Επειδή λοιπόν συστηματικά μάθαμε όλοι να ικανοποιούμε τις δικές μας ανάγκες, που μετά από ανάγκες κάναμε επιθυμίες και ορέξεις και γαστριμαργίες, έχουμε φτάσει να έχουμε απλώσει ένα τέτοιο μάτριξ με τόσες ανάγκες που δεν τις προλαβαίνουμε. Το σύστημα μας έδωσε πολύ όμορφα. Μας πέταξε το δόλωμα με τόσες ανάγκες, γεμίσαμε εμείς με τόσες ανάγκες και επιθυμίες και τώρα δεν μπορούμε να φύγουμε. Γιατί ένας στους δύο είναι χρεωμένοι? Γιατί πήραν σπίτια? Γιατί δεν πήραν τα σπίτια? Γιατί ποιο είναι το πατινί? Το θυμάμαι στη δεκαετία του 80. Είτε δουλεύεις, λέει, είτε έχεις ενίκιο, είτε έχεις σπίτι, το ίδιο πράγμα. Ναι, σε 30 χρόνια το έχεις ξεπληρώσει, σωστά. Και ποιο σου είπε σε 30 χρόνια θα έχεις τη δουλειά? Ότι 30 χρόνια θα πάνε τα ίδια πράγματα. Αλλά όταν πηγαίνανε και την ώρα καλά και περνούσαμε καλά, δεν σκεφτόμασταν τι? Ότι έχει ηλιοφάνεια, έχει καλοκαίρι, αλλά θα έρθει και χειμώνας, φίλε. Δεν διάβαζαν τη γραφή ότι υπάρχουν παχές αγελάδες, αλλά υπάρχουν και ισχνές αγελάδες. Δεν διαβάσανε στο βιβλίο των παροιμιών, στο 6ο κεφάλαιο, που λέει ο εκκλησιαστής, δέστε τι λέει. 6ο κεφάλαιο, ας το ανοίξει κάποιος. Για να δείτε ότι δεν είναι τίποτα καινούργιο, από παλιά υπάρχουν αυτά, αλλά δεν μαθαίνουμε. Και ας διαβάσει κάποιος, αν θέλει, ας πάρει το μικρόφωνο. Τα πρώτα 3 εδάφια, παρακαλώ. Ας διαβάσει κάποιος. Από το 6ο κεφάλαιο. 6ο κεφάλαιο, εδάφια 1, 2 και 3. Γέ μου, αν έγινες εγγυητή για τον φίλο σου, αν έδωσες το χέρι σου σε ξένον, παγιδεύτηκες με τα λόγια του στόματός σου. Πιάστηκες με τα λόγια του στόματός σου. Τι σημαίνει εγγυητής? Την ξέρετε τη λέξη αυτή? Μα είναι φίλος. Είναι αδελφός. Τι είναι? Τι λέει εδώ ο Σολομώντας? Τι έγινες? Παγιδεύτηκες μόνος σου. Ποιος σου φταίει? Ο αδερφός σου? Όχι. Είναι προσωπική ευθύνη. Γι' αυτό λέτε να αναλάβω την ευθύνη. Συνέχισε. Κάνε λοιπόν τούτο, γέ μου, και ζώσου. Σώζου. Ναι. Λοιπόν, επειδή ήρθες στα χέρια του φίλου σου, πήγαινε μη αποκάμεις και βίαζε τον φίλο σου. Το βίαζε τον φίλο σου, ξέρετε τι σημαίνει? Το εξηγεί παρακάτω. Παρακάτω, ας διαβάσεις, συνέχισε, Αλεξάνδρα, θες. Μη δώσεις ύπνο στα μάτια σου, ούτε νησταγμό στα βλέφαρά σου. Σώζου σαν μικρό ζαρκάδι από το χέρι του κυνηγού και σαν πουλί από το χέρι του πτυνοθύρα. Με άλλα λόγια, ξεκίνα και δούλευε και αμέσως μετά τι λέει? Τι προτροπή δίνει ο Σολομώντας? Κοίταξε ποιον τώρα λέει. Σιγά παιδιά. Ας πέσει, να το σηκώσουμε. Όπως είπε και ο Χάρης, τα μέταλλα δεν πονάνε, έτσι δεν είναι? Έτσι. Τα μέταλλα δεν πονάνε, οι άνθρωποι πονάνε. Ας διαβάσει κάποιος το εδάφιο 6, 7 και 8. Ποια προτροπή δίνει? Ποιο να κοιτάξουμε να πάρουμε μάθημα? Κεφάλαιο 6, εδάφιο 6 και 7 και 8. Στις παροιμίες του Σολομώντα. Κεφάλαιο 6, εδάφιο 6, 7 και 8. Πήγαινε στο μυρμήγκι ως κνηρέ. Παρατήρησε τους δρόμους του και γίνε σοφός. Αυτό ενώ δεν έχει άρχοντα, επιστάτη ή κυβερνήτη. Και το εδάφιο 8, ναι. Ετοιμάζει την τροφή του το καλοκαίρι, μαζεύει τις τροφές του κατά το θερισμό. Πήγαινε στο μυρμήγκι, το οκνηρέ σημαίνει τεμπελχανά. Είναι εκκλητική. Ο τεμπέλαρε, λέει. Πήγαινε στο μυρμήγκι και δες τι κάνει, που δεν έχει ούτε πιστάτη ούτε κυβερνήτη, αλλά το καλοκαίρι τι κάνει? Μαζεύει την τροφή του. Για πότε τη μαζεύει? Εμείς τη μαζεύαμε μια ώρα δύσκολη, τα βάζαμε στην τράπεζα, μετά ήρθαν τα capital control. Μετά ήρθε ο Αλέξης. Και μετά θα έρθει και ο Κυριάκος. Μητσοτάκη. Τώρα είχαμε Γιωργάκη, Μητσοτάκη, Αλέξη. Εντάξει. Το επόμενο που περιμένω είναι, πώς τη λένε και την τρελή που βγαίνει με τη θρησκεία, τη Λουκά. Η επόμενη πρωθυπουργός μπορεί να είναι και αυτή. Μια και στην Αγγλία βγάζουν γυναίκα πρωθυπουργό, βγάλουν και αυτή. Θα βγει και Χίλαρε στην Αμερική, μπορεί να βγάλουν και τη Λουκά. Γιατί όχι, εδώ η Τσιτσολή να βγει και βουλευτήνα στην Ιταλική Βουλή. Τουλάχιστον δείξανε τι είναι το Ιταλικό Κοινοβούλιο. Το δείξαν τι είναι. Ναι. Οπότε εμείς δεν το δείχνουμε τουλάχιστον. Έως πότε θέλεις, εδάφιο 9, κοιμάστε τεμπέλη, οκνηρέ? Πότε θα σηκωθείς από τον ύπνο σου? Λίγος ύπνος, λίγος νησταγμός, λίγη συμπλοκή των χειριών. Ξέρετε τι σημαίνει συμπλοκή των χειριών? Αυτό που κάνεις τώρα αυτή τη στιγμή εσύ. Έτσι. Και συμπλοκή των ποδών.
Μετά, όταν τα πόδια δεν συμπλέκονται, αναπλέκονται. Τα ανοίγεις τα πόδια ή τα κλείνεις. Εξαρτάται και έτσι βγάζεις το ψωμί σου. Με ανοιχτά ή με κλειστά πόδια. Η Ελλάδα το βγάζει με ανοιχτά κλειστά. Είναι μια στην Ανατολή, μια στη Δύση. Έπειτα η πτώχεια σου έρχεται σαν τι? Σαν ταχυδρόμος. Ο ταχυδρόμος χτυπάει 2 φορές. Εμάς ήρθε και 3ο μνημόνιο. Και η ένδυά σου ως ανήρ ένοπλος. Η κατάντια σου δηλαδή. Δεν σου φταίει κανείς άλλος τις περισσότερες φορές. Είμαστε προσωπικά υπεύθυνοι. Οι προσωπικά υπεύθυνοι. Οπότε θα χρειάζεται να αναθεωρήσουμε κάποια πράγματα. Βλέπετε, δεν υπάρχει εντολή ούτε μπελιάσεις. Δεν υπάρχει στις 10 εντολές. Αλλά δεν χρειάζεται να υπάρχει εντολή. Μας δίδεται. Αυτός που δεν εργάζεται δεν θα φάει κιόλας. Και άξιος ο εργάτης του μισθού αυτού. Μόνο που εμείς με τη μισθαποδοσία θέλαμε να κάνουμε άλλα πράγματα. Και νομίζαμε ότι επειδή παίρνουμε ένα μισθό μπορούμε να έχουμε ανάγκες. Αυτές τις ανάγκες το σύστημα μας τις πέταξε πολύ ωραία σαν παραγάδι. Πιαστήκαμε πάνω, χρεωθήκαμε. Και τώρα ένας στους 2 Έλληνες είναι δεμένος πιστάκωνα και δεν μπορεί να ξεφύγει. Δεν μπορεί να ξεφύγει. Ενώ όλος ο κάμπος, όλη η γη είναι ανεκμετάλλευτη. Ανεκμετάλλευτη. Έχουμε γίνει πρώτοι σε εισαγωγές. Μόνο εισάγουμε, δεν υπάρχει εξαγωγή τίποτα προς το εξωτερικό. Τίποτα. Σχεδόν τίποτα. Μην το βάλω ολοκληρωτικά, αλλά σχεδόν τίποτα. Πώς λοιπόν θα ανακάμψουμε? Δεν υπάρχει περίπτωση. Ξεχάστε το. Και αυτή είναι η Αγία Τριάδα για να ζει κάποιος. Αυτή που ο Βίκτορ Φράγκλιν οριοθέτησε. Το μεγαλύτερο όπλο που ο άνθρωπος έχει είναι η δύναμη της θέλησης. Εδώ το μετωπεί η Έλοβη. Η ελευθερία της θέλησης, της ελεύθερης θελήσεως, δίνει θέληση για νόημα και νόημα για ζωή. Το ξαναλέω. Η ελευθερία της θέλησης, πρέπει πρώτα να είμαστε ελεύθεροι. Και η ελευθερία αυτή δεν έχει να κάνει με την οικονομική και άλλη ελευθερία. Μπορεί κάποιος, ο Αβραάμ Λίνκολν ήταν ο μόνος και ο καλύτερος πρόεδρος των ΗΠΑ. Μετά από αυτόν όλοι οι άλλοι είναι μασόνοι 33ης βαθμίδας. Όλοι. Γι' αυτό και τον σκοτώσανε. Οι Σουήτες τον σκοτώσανε τον Αβραάμ Λίνκολν. Πιάστηκε μάλιστα ο Μπουθ, ο εκτελεστής, τον πυροβόλη στο κεφάλι από πίσω, πιάστηκε 1 χρόνο αργότερα στην θερινή έπαυλη του Πάπα στο Βατικανό. Και όταν οι μυστικές Αμερικάνικες αρχές τον φέρναν πίσω να το δικάσουνε, του είπε: μη στεναχωριέσαι, το δικαστήριο είναι δικό μας, θα ελευθερωθείς. Και τον αθώωσανε. Εντάξει. Ο Αβραάμ Λίνκολν, μέχρι την ημέρα που τον πυροβόλησαν σε εκείνο το θέατρο που παρακολουθούσε την παράσταση εκείνο το βράδυ, ήταν παντρεμένος με τη γυναίκα του τόσα χρόνια. Η οποία γυναίκα του είχε διπολική διαταραχή και σχιζοφρένεια. Ήταν μια τρελή. Δεν την άφησε ο Αβραάμ Λίνκολν. Δεν την άφησε μέχρι το τέλος της ζωής του. Την τρελή δεν την άφησε. Και εμείς τολμούμε, βάζω πρώτο δικό, να αφήνουμε ή να αποσχερτούμε τα τέρια μας. Είχα μιλήσει για τον αυτοκρατορικό πιγκουίνο την προηγούμενη φορά. Τι κάνει? Επειδή μας είπε ή μας έκανε ή δεν μας είπε, δεν μας έκανε έτσι όπως θα θέλαμε να μας πει και να μας κάνει. Ωραία. Και μετά δημιουργούμε τέτοιο. Απ' την άλλη πλευρά έχει τουρκικά Σουλεϊμάν, το μεγαλοπρεπή, τόλμη και βλακεία, η λάμψη, καλημέρα ζωή. Δεν μπορώ, θα κάνω με το... Και όλα αυτά που κυκλοφορούν ισπανικά, κολομβιανά και κάθονται και δημιουργούν μια ιδεατή, υπερβατή, τι είναι υποτίθεται αγάπη, τι είναι σωστές σχέσεις, τι είναι ερωτικός άνθρωπος και όλα αυτά. Και είναι διαστρεβλωμένο στο μυαλό μας. Τα μάθαμε όλα ανάποδα. Προχθές ήμασταν με τον φίλο τον Μπάρη, του έδωσα αυτό το βιβλίο «Χριστιανική οικογένεια» και γυρνάει και μου λέει: ρε φίλε Κώστα, όλα λάθος, λέει, τα μάθαμε από την αρχή, μα όλα. Και όμως έτσι είναι. Γι' αυτό και φαίνεται δύσκολο να έρχονται στα προγράμματα οι άνθρωποι. Τους φαίνεται δύσκολο να κόψουν το τσιγάρο. Τους φαίνεται δύσκολο να κόψουν το ποτό. Να μην τρώνε ψοφίμια. Να μην βρίζουν. Να αγαπούν τη γυναίκα τους ή τον άντρα τους. Ακόμα και όταν η γυναίκα τους κάνει έτσι όπως είναι. Ο αείμνηστος Σωτήρης ο Μουστάκας με την Πονέλου ήταν τα ζευγάρια που δεν δώσαν δικαίωμα όπως δίνουν όλα τα άλλα στα εσπρέσο και όλα αυτά. Ζήσαν όμορφα και υπέροχα. Και ήταν υπέροχος άνθρωπος ο Μουστάκας. Όσοι από εσάς βλέπατε τις ειδήσεις, αν τον καταλαβαίνετε, κάθε κωμωδία ήταν ένα δράμα. Αλλά απλά οι άνθρωποι γελάγανε έτσι. Είχα μια κόρη. Έχω μια κόρη βασικά. Πέθαναν και οι δύο. Την ημέρα που γιόρταζε η κόρη τους, πέθανε ο Μουστάκας. 1 μήνα αργότερα, στα γενέθλια της κόρης τους, πέθανε η Μπονέλου. Η Μπονέλου το τελευταίο διάστημα είχε Αλτσχάιμα. Δεν καταλάβαινε κανέναν. Ο Μουστάκας, παρόλο που ο ίδιος πέθανε και το ήξερε, τον καρκίνο, πήγαινε κάθε μέρα εκεί που ήταν και της κράταγε το χέρι και έμενε ώρες σιωπηλός. Χωρίς να ξέρει κανείς. Έφευγε από το θέατρο και δεν πρόλαβε να τελειώσει. Η τελευταία του ταινία ήταν αυτή με τον Λαζόπουλο που έπαιξε το Ελγκρέκο. Και δεν είναι τυχαίο, η πρώτη και τελευταία του ταινία ήταν οι σοβαρές ταινίες με την έννοια αυτή. Ήταν ο Ζορμπάς, η πρώτη ταινία που έπαιξε σε έναν τρίτο ρόλο και η τελευταία του ταινία ήταν ο Ελγκρέκο. Πήγαινε εκεί χωρίς να κάνει και απλά της κράταγε το χέρι. Και όταν, προσέξτε,
η Μπονέλου μέσα στην άνοια που είχε ένιωσε την απουσία ότι κάνει εκείνο το χέρι να σε κρατάει, τελείωσε και όλας έφυγε. Έτσι απλά και όμορφα και ταπεινά. Δεν είχαν προβλήματα αυτό το ζευγάρι? Σίγουρα ναι. Δεν είχαν διαφορές? Βέβαια και είχαν. Δεν είχαν έρθει σε κόντρα? Βέβαια είχαν. Αλλά γιατί μείνανε? Ο Σολομώντας το λέει, το τριπλό σκηνή δεν κόβεται. Και τριπλό σκηνή είναι ο άντρας, η γυναίκα και στη μέση το καλύτερο μέρος είναι ο Θεός. Και όταν ο Θεός δεν είναι στη μέση, γι' αυτό σας είπα στην αρχή ότι άνθρωπος ο οποίος ισχυρίζεται ότι αγαπάει τον Χριστό και θέλει να κάνει το θέλημα του Χριστού. Να σας το πω διαφορετικά. Είμαι χριστιανός. Λέω εγώ, υποτίθεται, ντεμεκ, τάχα μου. Του Λαντρουτζής. Τεβεκελής. Μετάφραση, ας ψάξω στην Ποντιακή. Και έχω θέμα με τη γυναίκα μου και έχω προβλήματα με τη γυναίκα μου στο γάμο μου. Και η Μαρία, ποτέ δεν το κάνει, ποτέ είναι ήρωας, από εδώ φεύγει και πάει με το Βαγγέλη και με απατήσει και πάρει τα λεφτά όλα που έχω κρυμμένα εγώ στην Ελβετία, στη λίστα Μαγκάρτ και τα φάει με το Βαγγέλη στα μπουζούκια και στους κουλοχέριδες. Μια φορά είχα πει στο κουλοχέρι και λέει, γιατί έχει κουλοχέρι? Λέει, τι είναι ο κουλοχέρις? Φανταστείτε πόσο αθώος άνθρωπος, δεν ξέρει τι είναι κουλοχέριδες. Έχω κάθε δικαίωμα, εφόσον μοιχεύσει απέναντί μου και κλέψει και παραβιάσει τις αρχές του γάμου, βάσει της Αγίας Γραφής να τη χωρίσω. Νόμιμα το έχω το δικαίωμα, βέβαια. Ο Θεός θα με καταλάβει, βέβαια. Μαντέψτε όμως ο Θεός τι θέλει και τι απαιτεί από μένα όταν η Μαρία τα κάνει όλα αυτά. Να μείνω εκεί? Όχι, να τη χωρίσω. Να τη συγχωρέσω, μπράβο. Ο Μωυσής είπε ο Χριστός στο κατά Ματθαίον Ευαγγέλιο, στο 18ο κεφάλαιο, ένεκεν τη σκληροκαρδία σας επέτρεψε το χαρτί του διαζυγίου. Ότι ο Θεός επιτρέπει κάτι, είπα να πει ότι το θέλει. Είναι το plan B. Ένεκεν όμως γιατί το επέτρεψε? Της σκληροκαρδίας σας. Με άλλα λόγια, για το πιστεύω αυτό, το λέει το Ευαγγέλιο, αυτά είναι τα καλά νέα. Το τι κάνω εγώ δεν παίζει ρόλο στο σωτηριακό ρόλο του Χριστού. Αυτά που κηρύττουν κάποιοι ότι ξέρεις κάτι, αν δεν μετανοήσεις, δεν θα σωθείς, θα είναι μπουρδες, δεν έχει σχέση με Ευαγγέλιο. Δεν έχει σχέση με Ευαγγέλιο. Η σωτηρία προπορεύεται της υπακοής. Η υπακοή έρχεται μετά σαν αποτέλεσμα της βίωσης της σωτηρίας. Αλλά λέω εγώ, εάν εγώ το κάνω αυτό, ή δεν το κάνω ή δεν το κάνω, ο Θεός με αγαπάει το ίδιο. Αλλά μια διαφορά υπάρχει. Αυτό μπορεί κάποιος να μου πιάνει διαφορά. Δηλαδή και να χωρίσω τη Μαρία που είναι δικαιολογημένη, η Μαρία που δεν έχει κάθε δικαίωμα να το κάνει. Και να πω και που με κράτησε και τόσα χρόνια η Εύα. Το μικρόφωνο. Τι είναι, τελείωσε η μπαταρία, χαμένη μπατάρια. Δώσε το άλλο στο χέρι. Όχι, τι είναι, Λαζόπουλος, έχουν μπαταρία? Ναι. Μισό λεπτό. Δεν ακούγεται εκεί. Ακούγεται. Εντάξει. Πώς είμαστε? 1, 2, 3. Εντάξει. Ποια είναι η διαφορά? Για πέστε μου. Ο Θεός με αγαπάει έτσι κι αλλιώς το ίδιο. Δεν αλλάζει τίποτα. Και θα με έχει και στη βασιλεία του. Και εμένα και τη Μαρία μπορεί και το Βαγγέλη μαζί. Ωραία. Τι αλλάζει όμως σε μένα ή στη Μαρία, αν δεν χωρίσω εγώ τη Μαρία ή η Μαρία εμένα? Το οποίο σημαίνει τι? Ότι έχεις δύναμη της καρδιάς, δηλαδή έχεις την αγάπη που μπορεί να έχεις το Θεό. Ποια, μπράβο. Πλησιάζουμε στην αγάπη. Μπράβο. Δείχνω με τον πιο περίοπτο τρόπο ότι ο Χριστός είναι μια ζωντανή βίωση σε αυτό που είπα στην αρχή. Δεν είναι μια θεωρητική κατάσταση που λέω, εγώ πιστεύω εκεί. Βλέπετε, στο κατά Ιωάννη Ευαγγέλιο, στο 6ο κεφάλαιο, πάει ο Χριστός σε εκείνη τη Σαμαρίτισσα, στο πηγάδι του Ιακώβ και πιάνει μια κουβέντα. Και τι του λέει κάποια στιγμή αυτή? Εμείς λατρεύουμε εδώ, εσείς λατρεύετε εκεί. Και τι της απαντάει ο Χριστός? Γυναίκα, άκουσέ με. Έρχεται ώρα, λέει, που αυτοί που λατρεύουν το Θεό, το λατρεύουν εν πνεύματι και αλήθεια, γιατί ο Θεός πνεύμα είναι και τέτοιους θέλει ο Θεός. Με άλλα λόγια, λέει, εδώ και εκεί, Μεδίνα, Μέκα, Ιεροσόλυμα, Άγιοι τόποι, Μάγια, Άγιο Όρος, Μάγιο Όρος, δεν έχω καμιά σημασία. Με πνεύμα και αλήθεια. Ποια διαφορά κάνει σε μένα? Τη διαφορά ότι βιώνω τη δύναμη της αγάπης του Χριστού σε μένα και αυτή την αγάπη μπορώ να τη ζήσω για μένα με τον Χριστό, άσχετα αν η Μαρία το δεχτεί ή όχι, ή αν εγώ δεχτώ της Μαρίας ή όχι την αγάπη.
Γι' αυτό δεν μπορώ να δεχτώ χριστιανός που λέει ότι εγώ βίωσα την αγάπη του Θεού να λέει δεν μπορώ να ζήσω χωρίς αν δεν έχω εκείνο, δεν μπορώ χωρίς το άλλο, έτσι γιουβέτσι, αλλιώς χελιώτικα. Ψέματα λέει, δεν έχει βιώσει τίποτα. Πρέπει να ξανακάνει reset και format. Γιατί αυτή η κοινωνία πάει έτσι, γι' αυτό ακριβώς το λόγο. Γιατί δεν είναι ούτε ελεύθεροι, ούτε έχουν θέληση, και ούτε θέληση για νόημα, και ούτε νόημα για ζωή. Ίσα-ίσα ακριβώς το αντίθετο είναι. Είμαστε σε μια θανάτωση, σε μια διαδικασία αποπτώσεως. Λίγο πριν πεθάνει, ο Βίκτορ Φράγκλ, τα τελευταία του λόγια ήταν αυτό. Το μόνο πράγμα που δεν μπορείς να μου πάρεις είναι ο τρόπος που εγώ επιλέγω να ανταποκριθώ σε αυτό που εσύ μου έκανες. Αυτή την ελευθερία δεν μπορείς να μου την πάρεις. Η τελευταία ελευθερία ενός ανθρώπου, δέστε το, είναι η ικανότητα να επιλέγει τι στάση ζωής θα έχει απέναντι σε αυτό που του κάνει ο άλλος. Και αυτή την ελευθερία δεν μπορεί να την πάρει κανένας. Μπορεί να σε χτυπήσουν στον αμάγουλο και να γυρίσει στο άλλο, να γυρίσει να του ρίξει ένα μπουκέτο. Εξαρτώ με την ανταπόκριση σου, θα φανούν πολλά. Μαρκ Τουέιν ήταν αυτός που είχε πει ότι οι δύο πιο σημαντικές μέρες στη ζωή ενός ανθρώπου είναι η μέρα που γεννιέται και η μέρα που θα συνειδητοποιεί γιατί γεννήθηκε. Και αυτή την ημέρα τη δεύτερη, βλέπετε, τα γενέθλια τα γιορτάζουμε. Τα γενέθλια κάνουμε πάρτι. Άλλο stress factor κι αυτό. Παλιά περιμέναμε να έρθουν και χαιρόμαστε να έρθουν τα Χριστούγεννα. Το χριστουγεννιάτικο δέντρο το δικό μας ήταν πάντοτε το ίδιο. Ένα παλιό έτσι ψεύτικο και έβαζε βαμβάκι πάνω η μάνα μου. Κάνα 2 μπάλες και 3 λαμπόγιαλα είχε. Αυτό. Και τότε στον ΟΣΕ που δούλευε ο πατέρας μου, παραμονή Χριστουγέννων, φέρνανε δώρα, δίνανε δώρα στα παιδιά του ΟΣΕ. Δώρα, τώρα ξέρετε γιατί δώρα. Αφού εμείς δεν είχα, για μένα το είχα ακόμα αποθυμένο. Έβλεπα τότε τα τρενάκια, του σιδηροδρόμους που πέραν τα άλλα τα παιδάκια και εγώ δεν είχα πού, ήταν ακριβά τότε. Θυμάμαι την πρώτη φορά το 1976 είχαμε πάει στο Μινιόν. Και έχω μια φωτογραφία με έναν Άγιο Βασίλη που κάθομαι δίπλα και είμαι έτσι. Ήταν τόσο. Πήγα στο Μινιόν. Εγώ πήγα στο Μινιόν και κάτσα στον Άγιο Βασίλη. Και αντί για τρενάκια παίρναμε τις Colgate, τις κάναμε ήρμο και κάναμε, όπως είχε το χαλί, είχε τέτοια σημάδια, κάναμε ήταν οι ράγες και κάναμε. Και έβλεπα, θυμάμαι τον ξάδερφο μου που είχε πιο πολλά λεφτά αιτιά μου και του είχε πάρει ένα τρενάκι και του έλεγε με τρενάκι, εγώ δεν θέλω τρενάκι. Μου λέει ξάδερφος, εσύ έχεις ζωντανά τρένα. Σε ζηλεύω. Εμένα η μάνα μου δεν με αφήνει να έρθω και στο σταθμό που είναι τα τρένα. Και έλεγα, εγώ αυτό θέλω, δεν θέλω το ζωντανό τρένο. Μου λέει ο πατέρας μου, μα τα ζωντανά είναι καλύτερα. Λέω, τα ζωντανά είναι καλύτερα, αλλά δεν μπορώ να τα παίξω όπως θέλω, τα φοβάμαι. Ό,τι να είναι. Κάει και το Μινιόν και πώς το λέγανε το άλλο, και ο Κλαουδάτος τότε και όλα τα καταστρέψαν. Το Μινιόν ήταν από τις πιο κερδοφόρες και μεγάλες επιχειρήσεις στην Ελλάδα. 2 φορές κιόλας έγινε, το πήραν άλωμα το κάνανε. Και κάνουμε γενέθλια. Θυμάμαι, γενέθλια. Τέλος πάντων. Η μάνα μου την διαφήμιση τα έκανε και για τους 3 μαζί σε έναν. Διαφορετικά και αλλού, επειδή εγώ και η αδερφή μου την ίδια μέρα γενέθλια, ο αδερφός μου μέχρι το Χριστούγεννα μας τα έκανε όλους μαζί έναν. Τα έκανε σύντμηση ένα, ξέρετε γιατί. Πως είπε και μια που είμαι έτσι, ας πούμε χρόνια πολλά για εκείνο, για το άλλο, όλα μαζί. Ρε παιδί μου, τα γλιτώσουμε. Και για το γάμο, για τα βαφτίσια και για την κηδεία. Ναι, περικοπές. Και ήμασταν χαρούμενοι. Και τώρα ετοιμάζονται για την γενέθλια και είναι άγχος. Πού θα κάνω το πάτη, πώς θα γίνει εκείνο, θα κάνω το άλλο. Πάνω φορές αυτό. Αυτό μου κάνει, είναι έτσι. Όλα είναι stress factor. Ένας από τους μεγαλύτερους στρεσογόνους παράγοντες είναι η περίοδος λίγο πριν τις γιορτές. Οι άνθρωποι αγχώνονται. Ξέρετε πόσες θερμίδες καταναλώνει ένας Δυτικοευρωπαίος από 23 Δεκεμβρίου μέχρι 2 Ιανουαρίου. Κοντά στις 35.000 θερμίδες μπορεί να καταναλώσει. Ξέρετε σημαίνει 35.000 θερμίδες. Μπορείς να ξεκινήσεις από εδώ, να περάσεις όλη την οροσειρά, τον Όλυμπο, τα Πιέρια, την Πίνδο, να βγεις στην Αλβανία, να περάσεις Ιουγκοσλαβία και να φτάσεις μέχρι τη Γερμανία χωρίς να φας τίποτα. Και μέσα σε 7 με 10 μέρες ο μέσος θα τρώει. Έτσι μου πήγε η πεθερά μου. Τι να φάω, παιδί μου, λέει, μέσα στις γιορτές να μην παχύνω. Και της λέω, μάνα, σημασία έχει να φας από τις 2 Ιανουαρίου μέχρι τις 23 Δεκεμβρίου. Όχι στις 7 μέρες, τον άμπακα τρως όλο τον χρόνο. Ύστερα λες ο θηροειδής φταίει. Το να ζεις σημαίνει να υποφέρεις, είχε πει ο Φρίντριχ Νίτσε. Το να επιβιώσεις είναι να βρεις κάποιο νόημα σε αυτό τον πόνο και τον οδυρμό. Και υπάρχει νόημα ακόμα εκεί. Όχι ότι πρέπει να προκαλούμε, δεν είμαστε σαδομαζοχιστές. Αλλά ακόμα και όταν ο πόνος έρχεται, θα πρέπει να σταθούμε να τον αντιμετωπίσουμε. Πέστε μου, η λέξη αλτρουισμός τι σημαίνει? Να δίνω χωρίς να περιμένω αντάλλαγμα. Πότε μια αλτρουιστική αυτοθυσιαστική πράξη φαίνεται? Όταν όλα είναι καλά ή σε καταστάσεις πόνου και δυσκολίας?
Πότε πέφτει η μάνα μπροστά στο αυτοκίνητο για να σώσει το παιδί της? Όταν είναι το αυτοκίνητο και μπροστά, όχι δεν είναι καλά. Και γιατί η μάνα ή ο πατέρας ανάλογα θυσιάζει τη ζωή του για το παιδί του? Γιατί δεν έχει πόνο, δεν ξέρει ότι θα πονέσει εκείνη την ώρα. Το ξέρει. Γιατί το κάνει και γιατί δεν λογαριάζει τον πόνο? Πέστε μου, γιατί εκείνη η μάνα ή ο πατέρας που θα δει το παιδί του, Βασίλη, βλέπει την κόρη σου να πάει να σκοτωθεί. Και ξέρει ότι θα κάνει την κίνηση και μάλλον θα φύγει εσύ μπαλαόρο. Θα την κάνει την κίνηση? Μπράβο. Αένστικτο. Ένστικτο σημαίνει στη βιολογία πληροφορία γραμμένη στο DNA. Από ποιον ή γιατί θα το εξακριβώσουμε. Γιατί θα το κάνεις, Βασίλη? Ξέρεις, θα πονέσεις. Μα εδώ έχουμε πόνο. Και εμείς προσπαθούμε τα αναλγητικά και τα αντικαταθλιπτικά είναι τα πρώτα φάρμακα σε πωλήσεις. Γιατί μειώνουν τον πόνο, την αίσθηση του πόνου. Εγώ θέλω να πονάνε οι ασθενείς εντός εισαγωγικών, γιατί με την αίσθηση του πόνου καταλαβαίνουν και πού υποφέρουν. Ενώ ξέρω ότι θα πονέσω, γιατί η θυσία είναι όμορφη. Και το είπα πριν από κάποιο καιρό σε μια ψυχή, αλλά δεν πιστεύω να το έχει καταλάβει μέχρι ακόμα. Θυσία που δεν γίνεται με χαμόγελο και χαρά, δεν αξίζει να λέγεται θυσία. Αυτό το πράγμα, εγώ θυσιάστηκα για τα παιδιά μου, για τον άντρα μου, για το Θεό. Έρχοντα τα ακούω αυτό, μου ήρθε να ρίξω σφαλιάρες ανάποδες. Ευτυχώς είναι μακριά αυτοί που το λένε. Θυσιάστηκε για το Θεό, δηλαδή για το Θεό το έκανα και είμαι μίζε. Όχι. Η θυσία πρέπει να είναι χαρά. Και γιατί είμαι χαρούμενος αν ξέρω εγώ ότι μπορεί να πεθάνω, αλλά το παιδί μου θα ζήσει? Ποιος είναι ο λόγος? Γιατί? Α, γι' αυτό. Παρτάκιας είσαι και εδώ. Επειδή θα πας τα καλύτερα. Γι' αυτό θυσιάζεσαι για το παιδί σου. Μα θυσιάζεσαι εσύ για να ζήσεις το παιδί σου. Εσύ θα πεθάνεις. Εσύ θα γίνεις λιώμα στις ρόδες αυτοκίνητο κάτω. Εσένα θα σκοτώσει ο βιαστής ή ο κλέφτης, ενώ θα ήθελε την κόρη σου, τη γυναίκα σου. Γιατί το κάνεις αυτό? Γιατί θα πεθάνεις, θα πας τα καλύτερα. Από αγάπη στο παιδί. Τι σημαίνει από αγάπη στο παιδί? Σημαίνει το παιδί σου, στο δική σου αντίληψη, έχει πολύ μεγαλύτερη σημασία, έχει νόημα και έχει αξία. Το αξιακό του σύστημα είναι ανώτερο από το δικό σου. Οπότε κρίνεις ότι η δική σου ζωή είναι κατώτερη από του παιδιού σου. Μπράβο. Αν μόνο βλέπαμε τους συνανθρώπους μας ακριβώς όλους έτσι, αυτή η κοινωνία θα ήταν πολύ καλύτερη. Και δεν θα είχαμε κανένα πρόβλημα. Ούτε νομοθεσίες ούτε τίποτα. Αν ακριβώς βλέπαμε έτσι. Άρα, γι' αυτό σας είπα για διπλή όραση. Το τώρα και το εκεί. Μπορεί στον πόνο και στη θλίψη να τα έχουμε όλα αυτά, αλλά αυτό δεν σημαίνει τίποτα. Σημαίνει ότι μπορούμε να βρούμε νόημα μέσα από εκεί πέρα. Ό,τι δεν σε θανατώνει σε κάνει πάντα πιο δυνατό. Ο δειρμός πολλές φορές εξαγνίζει την ψυχή, σε κάνει πιο σοφό, σε αυξάνει, προσέξτε, τη συμπόνια. Και έχουμε πάψει να είμαστε συμπονητικοί, το έχω αναφέρει. Σαν επιστήμονας, αλλά αφήστε, και σαν άνθρωπος άκουγα άλλοι, πέθανα από καρκίνο και είχα ένα βαθμό κατανόησης. Όταν εγώ έχασα τον πατέρα μου από τον καρκίνο, τότε αυξήθηκε αυτό κατά πολύ. Και από τότε είμαι πολύ, από το 95 και μετά είμαι πολύ πιο ευαισθητοποιημένος στους ασθενείς και ιδιαίτερα στους καρκινοπαθείς ασθενείς. Γιατί ξέρω τι σημαίνει να έχεις τον καρκινοπαθή ασθενή. Και χθες αυτό λέγαμε με τη σύζυγο. Παίρνει ο κόσμος τηλέφωνο. Δεν μπορείτε να φανταστείτε το τι βιώνουμε κάθε μέρα από τηλεφωνήματα ή μηνύματα. Μέσα στο κατά καλό καιρό έτσι. Ποια κρίση και ποια δεν έχω λεφτά. Σε όλη την επικράτεια και από το εξωτερικό. Παίρνουν και λένε η γυναίκα μου, ο αδερφός μου, το παιδί μου. Το ένα τώρα, ειδικά τους αγαπημένα άτομα που νοιάζονται και λέει έγινε η διάγνωση, πεθαίνουν καρκίνο. Και το μόνο που ζητάνε, έστω μια συμβουλή, μέχρι να βρουν μια συμβουλή. Πήρε ο άλλος ο καημένος, δεν ήξερα, από τα Γιάννενα ο κύριος και λέει: αδερφή μου την αγαπά πολύ, μόνο με να ακούει, είναι στην Αθήνα, την ξεκινάει χημειοθεραπεία. Και ένας φίλος μου είπε, λέει: πάρε το μωρούτι τηλέφωνο, θα σε βοηθήσει. Να κάνει τις χημειοθεραπείες ή να μην τις κάνει. Ξέρετε πόσο δίκοπο μαχαίρι είναι και το να ακούσει τη φωνή ότι είναι αγαθός άνθρωπος. Να του πεις, φίλε, γιατί λέει, αν τις κάνει και έρθει μετά στο πρόγραμμα θα είναι το ίδιο. Αν του πω εκείνη την ώρα, όχι, δεν θα είναι το ίδιο, τον έκοψα. Αν πάλι του πω, μην τις κάνεις οι χημειοθεραπείες μέχρι τον Μάρτιο του 2017, αυτό το άτομο, η αδερφή του μπορεί και να έχει πεθάνει από το άγχος. Γιατί οι γιατροί και λέει, ξέρω, λέει, αυτή λέει, μπαμπάτσι και λέει, θα ορμήξουν πάνω στην αδερφή μου, τι δεν κάνεις χημειοθεραπεία, ξέρετε πώς το κάνω αυτό. Είναι δίκοπο το μαχαίρι. Και σε εκείνη τη στιγμή τους λες απλά, όπως είπε και η Μαρία μου, ξέρετε κάτι, μπέστε στο YouTube, δέστε τις ομιλίες, πάρτε, δώστε στην αδερφή σας να ακούσει κάτι. Κάντε 2-3 πράγματα, γιατί πάρτε 1-2 βιβλία και ο καιρός θα περάσει γρήγορα. Και αν επιμείνουν οι γιατροί, προχωρήσει το σχήμα. Πρέπει να δώσεις ένα βατήρα να πατήσει ο άλλος, μην το αφήσεις τελείως μετέωρο. Θέλει σύνεση και φρόνηση, δεν είναι απλά κόψτε τα όλα έτσι. Συμπόνια λοιπόν. Μας διδάσκει επίσης ο πόνος πώς να μάθουμε να προσευχόμαστε και να περιμένουμε το Θεό.
και μας πιέζει, μας οδηγεί να κάνουμε κάτι καλύτερο από τη ζωή μας, να βγάλουμε κάτι καλύτερο. Αυτό που σας είπα, τι εξαγάγει σαν συμπέρασμα. Εδώ έχουμε την τριάδα, την ανίερη της έλλειψης νοήματος στη ζωή. Ο πόνος που βιώνουμε, οι ενοχές τις οποίες γεμίζουμε, η απεσιοδοξία οδηγούν στο θάνατο. Στην αισιόδοξη απεσιοδοξία, όπως το λέμε στην ψυχολογία. Πόνος, ενοχές και απεσιοδοξία οδηγούν με μαθηματική ακρίβεια στο θάνατο. Η διαδικασία της γύρασης επιταχύνεται όχι μόνο από την τροφή που θα φας, το αν θα γυμναστείς, αν θα πιείς νερό, αν θα καπνίζεις ή θα πίνεις, που παίζουν πολύ μεγάλο ρόλο, παίζει και εδώ πέρα. Τι πόνο, τι ενοχές και τι απεσιοδοξία έχουμε στη ζωή. Και αυτό τι φέρνει, φέρνει μια νευρωτική μη νοηματοδότηση. Επιθετικότητα, κατάθλιψη και εθισμούς. Γι' αυτό και πρέπει να είμαστε εθισμένοι. Ακόμα και στο φαΐ, ακόμα και στο καλό φαΐ μπορείς να είσαι εθισμένος. Η εγκράτεια είναι μεγάλη αρετή. Και ο άνθρωπος ο οποίος μπορεί να δαμάσει τον εαυτό του είναι ανώτερος από το μεγαλύτερο πορθητή, λέει ο Σολομώντας. Και εδώ έχουμε το αντίποδα όμως. Αλλαγή στην αντίληψη ζωής, και αυτό έρχεται με το τι βλέπεις. Δημιουργικότητα, και αυτό επιφέρει μια εμπειρία. Τι σημαίνει? Όταν λοιπόν, γι' αυτό μας είναι στο μυαλό ο Θεός, έρχεται κάποιος και μας δίνει μια καινοτόμο, μια καλύτερη ιδέα, ένα διάβλο να προχωρήσουμε, αυτό που είπατε προηγουμένως, ότι αν προϋποθέτουν, υπάρχουν τα άλλα τα 7, τότε μπορούμε να είμαστε χαρούμενοι, τότε αυτό μου επιφέρει μια δημιουργικότητα στη ζωή, με κάνει να φύγω μπροστά. Και επειδή δημιουργώ κάτι, έχω εμπειρίες τώρα τι, καινούργιες εμπειρίες. Και έτσι χτίζω καινούργιες αναμνήσεις, έτσι ώστε όταν θα έρθουν τα άσχημα, να μπορώ να έχω τουλάχιστον την ανάμνηση του καλού στο παρελθόντος και την ωραιότερη ανάμνηση για το καλύτερο στο μέλλον. Λέω ο Τολστόι, ο Λέοντας. Ξέρετε, ήταν πλούσιος ο Τολστόι. Ήταν επιφανής μες στη Ρωσία. Και αυτός είχε μια τρελή γυναίκα. Ξέρετε με ποιους έκανε παρέα? Με όλους τους φτωχούς και τους παραπεταμένους της Ρωσίας. Συνειδητά επέλεγε να κάνει με την, εντός εισαγωγικών, με τα κατακάθια της κοινωνίας, γι' αυτό έγινε Λέοντας. Η ελίτ τον περίμενε στα σαλόνια τα μεγάλα, αλλά σπάνια πήγαινε κατά εκεί. Δεν πατούσε κατά εκεί. Το κύριο νόημα της ζωής είναι, δέστε τι, to serve humanity, να υπηρετήσει την ανθρωπότητα. Γι' αυτό και όταν ο άλλος λέει είμαι δημόσιος υπάλληλος, είναι η υπηρεσία. Υπηρεσία τι σημαίνει? Είσαι υπηρέτης. Υπουργός, ξέρετε τι σημαίνει? Υπό-άργη. Στη λίστα είναι ο τελευταίος σε διακριτή. Δηλαδή, ο υπουργός πρέπει να είναι ο μεγαλύτερος υπηρέτης όλων. Όχι ο Πολάκης, υπουργός υγείας. Είχε και τη φωτογραφία του Άρη του Βελουχιώτη πίσω. Δηλαδή, έφτιασε ο Άρης και βγήκε ο Πολάκης με το μουστάκι, έτσι είναι και κριτικός, ας πούμε. Πήγε, έκανε χειρουργείο, όπως έκανε η κυρία Καραμαλή, τότε θυμάστε που τσίγανε, έκανε χειρουργείο σιγμοειδοεκτομή, αιμοροειδοεκτομή από έναν ασθενή στο νοσοκομείο της Σαντορίνης για να δείξει τι? Ότι το νοσοκομείο μπορεί να λειτουργήσει ενάντια σε αυτά που λέγανε οι δεξιοί πριν. Και βγήκε και έκανε αναρτήσεις και ένα σωρό ανοησίες. Και βγήκε ο Ιατρικός Σύλλογος Αθηνών και σωστά κατ' εμέ, ο πρόεδρος, και έβαλε θέμα κυριότητας στο αν έπρεπε να είναι μες στο χειρουργείο. Τι δουλειά έχει επειδή είναι υπουργός? Επειδή είναι χειρουργός ο ίδιος και ήθελε να δείξει ότι λειτουργεί το νοσοκομείο και χειρούργησε. Και κάποιος έγραψε από κάτω, όχι εγώ, ο υπουργός μας, λέει, απέδειξε με την εγχείρηση τι υπουργός είναι. Το έγραψε κάποιος άλλος αυτό, δεν το είπα εγώ, εντάξει. Ήταν ανάρτηση στο πρώτο θέμα. Μπέστε το και δέστε το. Τέτοιους υπουργούς έχουμε. Όταν δεν μπορεί, κάθεται με το τσιγάρο και μου καπνίζει, και δεν τον κατακρίνω γι' αυτό. Θα πει, δεν είναι προσωπικό του θέμα. Φίλε, είσαι υπουργός υγείας, θα το κόψεις. Τελείωσε. Είναι υποχρέωσή σου να το κόψεις. Είσαι γιατρός. Ο ιατρικός κώδικας δεοντολογίας το υπαγορεύει. Οπότε μην πιάνεις τον κώδικα δεοντολογίας για να δείξεις ότι το καθήκον του γιατρού, η σύμφωνα που κράτη όργανο, είναι να χειρουργεί, να βοηθάει όπου κληθεί. Ναι, ήταν άμεσο το περιστατικό, είχε τις αιμορροίδες ο άλλος, ήταν άμεσο. Δηλαδή δεν πήγαινε άλλο, ρε παιδί μου, ο πισινός του είχε γίνει έτσι νταούλη και πετάχτηκε ο Πολάκης και είπε θα σε σώσω εγώ. Θεέ μου, φυλακεί το στόματί μου. Όπως και η κυρία Καραμαλή τώρα. Ανέβασε στο σελίδα και πρέπει να τα πούμε. Στην οποία τον καρκίνο του μαστού είναι ευαισθητοποιημένη. Γιατί είναι ειδικευμένη σε πολλά κέντρα, σε χειρουργικές επεμβάσεις και αποκατάσταση μαστού. Και νοιάζομαι για εσάς, έχει κάτι φωτογραφίες έτσι, γιατί ξέρω τι σημαίνει να έχει καρκίνο στο μαστό η γυναίκα. Η πρόληψη είναι το καλύτερο πράγμα. Μαστογραφία και μετά έχουμε επεμβατικές μεθόδους. Και ήθελα να γράψω στην ιστοσελίδα της. Hello, αν η μαστογραφία είναι πρόληψη, είστε τρελοί. Και αν το χειρουργείο είναι η πρόληψη, είστε 2 φορές τρελοί. Έτσι θα κάνετε πρόληψη. Κλείστε ραντεβού μαζί μας σήμερα.
Και ακούω κάποιους ανθρωπίσκους οι οποίοι γράφουν σε κάποια μπλοκ. Εμένα μου αρέσει τα είπα. Μουρούτης λέει, ναι, είναι αφίλαυτος λέει. Ζητάει λέει 1.000 ευρώ λέει, στο ξενοδοχείο για μια εβδομάδα. Ούτε resort spa 5 αστέρων να ήταν. Πρώτα είναι 600 ευρώ. Δεν είναι 1.000, ούτε 800. Δεύτερον, δείξε μου εσύ που θα πας διακοπές σε ένα ξενοδοχείο της κλάσεως του Σεμίλα, να δούμε πόσα θα πληρώσεις. Και τρίτον, hello, από του χρόνου θα είναι 10 μέρες και θα είναι 650. Έτσι το αυξήσαμε λίγο την τιμή κατά 50 ευρεόπουλα. Η υπηρεσία αληθινή. Η ζωή δεν είναι θέμα από υψηλές στιγμές να ζούμε, ξέρετε, στην κορυφή του βουνού, αλλά είναι στιγμές μοναδικές στην κοιλάδα της σκιάς του θανάτου, εκεί που περπατάμε. Νέλσον Μαντέλα, άδικα, μια ζωή μες στη φυλακή επειδή ήταν μαύρος, μια ζωή. Και όταν βγήκε το πρώτο πράγμα που έκανε ήταν να δώσει το χέρι του στον πρώην πρόεδρο του Apartheid για να ενωθούν οι λευκοί με τους μαύρους, επιτέλους να κάνουν κάτι εκεί πέρα. Ας υπάρχει δικαιοσύνη για όλους, ειρήνη για όλους, εργασία, ψωμί και αλάτι για όλους και η ελευθερία ας βασιλεύσει. Η ελευθερία ας βασιλεύσει. Ο κόσμος μας, όπως βλέπετε, είναι πολύ μικρός. Και είμαστε πολύ μικρονοητικοί στην αντίληψη για τον κόσμο, γι' αυτό χρειάζεται να αλλάξουμε. Και το τραγούδι το θυμάστε, I will survive, από τα παλιά ωραία της εποχής. Πρέπει να έχουμε την ανθεκτικότητα αυτή. Και το συμπέρασμα είναι ότι τη διαφορά για την κάνουμε πρέπει να αλλάξει το τρόπος που σκεφτόμαστε, ο τρόπος που νιώθουμε, να γεμίσουμε τον εσωτερικό και τον εξωτερικό μας κόσμο με γεμάτα ελπιδοφόρα μηνύματα και να προσθέσουμε κόλλα που θα κολλήσει εμάς προς το Θεό και ο ένας προς τον άλλον. Με αυτή την τελευταία εικόνα νομίζω ότι αποτυπώνεται τι σημαίνει ότι η ζωή αξίζει να τη ζήσει το απάντημα. Πότε, όταν αγαπάς τον πλησίον σου. Ποια ήταν η εντολή του στον Κύριο, ποια είναι η μεγαλύτερη εντολή? Θέλεις αγαπά Κύριο το Θεό σου εξ όλης της καρδίας, της διάθεσης, της δύναμής σου και θέλεις αγαπά τον πλησίον σου ως. Ωραία. Το να ακολουθήσεις λοιπόν τα χνάρια αυτού. Και προσέξτε, ούτε ο Βούδας, καλά ο Μωάμεθ έτσι κι αλλιώς, ούτε κανείς από τους μεγάλους διδάσκαλους που ο Κύριος δεν ήταν απλά ένας διδάσκαλος, έκανε αυτό που έκανε στους μαθητές του. Δίδαξε και ο Σωκράτης μεγάλα και ωραία πράγματα. Αλλά ήταν άνθρωπος. Εδώ έχουμε κάποιον που ισχυρίζεται ότι είναι Θεός και σκύβει και πλένει τα πόδια όλων των μαθητών του, προσέξτε, όλων των μαθητών του, συμπεριλαμβανομένου και του Ιούδα, που ήξερε ότι λίγο αργότερα θα τον πρόδιδε, του δίνει από τη σάρκα και το αίμα του, τα σύμβολα της πίστης, τον άρτο και τον ίνων, λάβετε, φάγετε πάντες, τούτο εστί το σώμα μου το υπερημών κλώμενον υπέρ των αμαρτιών ημών. Και όταν κάνει αυτή την κίνηση ο Θεός στη γη, δείχνει σε όλη την ανθρωπότητα κάτι. Και μάλιστα όταν σηκώνεται, λέει, ξέρετε τι σας έκανα? Δεν ξέρετε, με καταλάβανε. Με λέτε δάσκαλο και είμαι και Κύριός σας. Αν εγώ, προσέξτε, εγώ ο Θεός κάνω αυτό σε εσάς. Ο Χριστός το έκανε με καταναγκασμό. Είπε, άντε να το κάνω και να τελειώνουμε, ρε παιδί μου. Άντε να σας δείξω επιτέλους άχρηστα ανθρωπάκια τι σημαίνει να είσαι Θεός. Ήτανε, να σας το πω διαφορετικά. Αν αυτή τη στιγμή εμφανιστεί εδώ ο Παντοκράτορας, ανοίξουν τα μπετά εδώ που έχει βάλει ο Χάρης, όσο καλά και να είναι, σκιστούν οι ουρανοί και εμφανιστεί ο Κύριος ο Παντοκράτορας. Το πρώτο πράγμα που θα κάνετε είναι ποιο, όταν δείτε τον Θεό μαζί με τους αγγέλους του? Απέσετε, όχι στα γόνατα, πριν ειδών, χώμα. Σωστά? Και τι θα πείτε στον Κύριο? Για πέστε μου τι θα του πείτε. Ναι, συγχώρεσέ με, δόξα σε Κύριε, επιτέλους ήρθες να τους κάψεις όλους, να ησυχάσουμε και την πεθερά μου εκεί, τη ρουφιάνα μου έχει φάει την ψυχή, εκεί δεν είναι στο μάγαζι που είναι. Αυτό θα κάνετε εσείς. Και θα πέστε να τον προσκυνήσετε, σωστά? Μπράβο. Ο Θεός θα στεναχωρηθεί αν κάνετε κάτι τέτοιο. Μαντέψτε τι θέλει ο Θεός με το που θα εμφανιστείτε να κάνετε. Απλώστε τα πόδια και πείτε, Κύριε, είναι λερωμένα τα πόδια, μπορείς να μου τα πλύνεις λίγο? Αχα. Πόσοι από εσάς σας παίρνουν στο μυαλό να κάνετε, λέγατε κάτι στον Χριστό? Αν εμφανιστεί ο Χριστός. Κύριε, νομίζω λερώθηκαν τα πόδια μου, πλύντα μου λίγο, σε παρακαλώ. Θα το σκεφτώ στην Αλεξάνδρα, το έκανε στον Χριστό. Μπράβο. Αυτή είναι η διαφορά ανάμεσα στο χριστιανό και στον ντεμέκτο χριστιανό. Εσείς θέλετε να υπηρετείτε τον Θεό. Αυτή είναι η μεγαλύτερη βλασφήμια που μπορεί ο χριστιανός να κάνει. Μπορείτε εσείς να υπηρετήσετε τον Θεό. Την επόμενο Σαββάτο θα σας τακτοποιήσω τι σημαίνει να έχει σταθερά το Πλάνκ και τι σημαίνει σταθερά πρωτονίου και νετρονίου στην πυρηνική ισχυρά δύναμη. Αν νομίζετε ότι εσείς υπηρετείτε τον Θεό. Δεν μπορείτε να υπηρετήσετε τον Θεό. Το μόνο που μπορείτε να υπηρετήσετε είναι τα δημιουργήματα του Θεού, που είναι οι άνθρωποι που έχει πλάσει καθηκόν αγκαιομοίωση. Τον Θεό το μόνο που μπορείτε να κάνετε είναι να τον αφήσετε να σας υπηρετήσει.
Ο Κύριος μας είναι υπηρέτης μας. Ο Κύριος είναι ο ποιμήν μου. Ψαλμός 23. Ποιος υπηρετεί ποιον? Βγαίνουν τα πρόβατα το πρωί. Τη λάθος μέρα Κυριακή και λένε μπε, δόξα Κύριε, δόξα αμήν. Μπε, έλα να σε υπηρετήσουμε. Και πέφτουν στα γόνατα και προσκυνάνε τα πρόβατα το βοσκό. Ποιος έχει τη δύναμη? Ο τσομπάνος ή τα πρόβατα? Ποιος ξέρει που είναι χιχλοεράς βοσκάς και ξέρει να ταΐσει τα πρόβατα? Ο τσομπάνος ή τα πρόβατα? Ποιος ξέρει που είναι οι λύκοι και τους φυλάει από τους λύκους? Ο τσομπάνος. Ποιος μπορεί να αντιμετωπίσει τους λύκους? Ο τσομπάνος. Ποιος υπηρετεί ποιον? Ο τσομπάνος στα πρόβατα. Ο δυνατός υπηρετεί, ο αδύνατος δέχεται υπηρεσία. Και μεγαλύτερη χαρά δεν θα έχει ο Χριστός. Προσέξτε, μην παρεξηγήσετε τώρα, το πάω λίγο στα extreme. Το να απλώσει το πόδι και να του πείτε πλύνε μου τα πόδια, είναι χαρά για τον Χριστό να κάνει, αλλά στο μυαλό το δικό μας, επειδή είναι τόσο διαστρεβλωμένο με 2.000 χρόνια ειδωλολατρίας και παγανισμού και όχι αληθινής ορθόδοξης χριστιανοσύνης, ορθής δόξας, όχι όπως είναι σήμερα η γιαλατζία αυτή οι περισσότεροι δυστυχώς, νομίζουμε ότι εμείς υπηρετούμε το Θεό. Όχι, είναι βλασφήμια. Στην αιωνιότητα ποιος θα υπηρετεί ποιον? Ξέρετε τι είπε ο Χριστός? Αληθώς, αληθώς σας λέγω, δεν θέλω πει εκ του γεννήματος σαμπέλου ταύτης, μετά το μυστικό δείπνο, έως σου βρεθώ εν τη βασιλεία μου στην τράπεζα και είμαι ανάμεσά σας όσο υπηρετών. Η μεγαλύτερη του Χριστού χαρά θα είναι εκείνη την ημέρα, σε εκείνο τη μεγάλη τη σύναξη, επιτέλους να μας υπηρετήσει. Όπως ήθελε στον κήπο της Εδέμ. Ο Αδάμ και η Εύα υπηρετούσαν το Θεό. Ο Θεός δεν έκανε τον κήπο. Ο Θεός δεν δίνει το νερό. Ο Θεός δεν δίνει το φαγητό. Ο Θεός δεν τα κάνει όλα τέλεια. Και απλά κάθε δειλινό, κάθε μέρα ερχόταν και μιλάγαν με τον πατέρα τους σαν φίλος με φίλο, όπως ο Μωυσής το έκανε με τον Θεό στο όρος Σινά. Γι' αυτό και ο Δαβίδ έγραψε αυτούς τους ψαλμούς. Και αν περιπατώ, λέει, στην κοιλάδα της σκιάς του θανάτου, ψαλμός 23, δεν θέλω φοβηθεί κακό, γιατί είσαι μαζί μου, είσαι η βακτηρία μου, θέλεις με στηρίξει. Ευτυχώς το μικρόφωνο είναι μακριά. Δίψασες? Αφού δεν πίνασες, καλά είναι. Και να πίνασες δεν είναι πίνα, δίψανε, πιες νερό και θα σου περάσει. Όπως το παλιά με τους Αλβανούς που λέγαμε τα μέκατα, πίνασες εδώ και τώρα, είδες που δεν δίψα. Η καλύτερη, η πιο όμορφη υπηρεσία είναι αυτή. Και εντωμεταξύ εδώ είναι το πιο χαμηλό σημείο. Εδώ είναι που είναι όλη η βρωμιά μαζεμένη. Εδώ. Το μόνο λοιπόν που μένει να κάνουμε είναι το να υπηρετούμε. Αλλά για να υπηρετήσεις πρέπει να έχεις υπηρετηθεί εσύ από το Θεό και πρέπει να βιώνεις την υπηρεσία του Θεού σε σένα. Γι' αυτό μιλάω για τη βίωση της χριστιανοσύνης. Και ο χριστιανός ο οποίος βιώνει καθήν ημέρα το έργο του Θεού και τη δύναμη της αγάπης του Θεού επάνω του, μπορεί να υπηρετήσει τη γυναίκα του ή τον άντρα της που δεν είναι όπως τον θέλει, τα παιδιά της που μπορεί να μην κάνουν έτσι, τα πεθερικά της, τους γονείς της, τους συγγενείς, τους φίλους, τους εχθρούς. Το είχα πει ότι στη γειτονιά μου έχουμε αρκετά θέματα και προκλήσεις με γείτονες, αλλά είχα πει στο φίλο μου το Γιάννη, θα έρθουν όλοι, αργά ή γρήγορα θα έρθουν εδώ. Την προηγούμενη εβδομάδα, μία από τις αδερφές ψυχές στη γειτονιά, η οποία πριν από κάποιο διάστημα είχε πει κάποια πράγματα και σε μένα, αλλά και σε μέλη της οικογένειας. Η κόρη της εμφανίστηκε στο μπαλκόνι και λέει, γιατρέ, μπορείτε να έρθετε να κάνετε μια ένεση γιατί η γιαγιά μου πονάει, λέει, και δεν αντέχει τον πόνο, ούρλιαζε. Μεγάλη μου χαρά. Ήρθα. Και σήμερα το πρωί πάλι το είπα στη Μαρία. Με βρήκε και χθες ακόμα και πάλι 1000 ευχαριστώ, γιατρέ. Γιατρέ, σας ευχαριστώ. Σας ευχαριστώ πολύ. Σε σημείο αισθάνομαι άσχημα. Μια ένεση έκανε, δεν έκανε και τίποτα. Δεν έκανε καμιά λοβοτομή στον εγκέφαλο. Και το έλεγε από τα σπλάχνα της. Και προσέξτε, είχαμε διαβάσει παροιμίες την προηγούμενη φορά ότι η γλυκιά απόκριση καταπραίνει το θυμό. Με άλλα λόγια, ο μόνος τρόπος για να αντιμετωπίσουμε το κακό που έρχεται πάνω μας είναι μόνο με καλοσύνη, ομορφιά και αγάπη. Δεν έχουμε άλλο τρόπο σαν χριστιανοί. Αν επιλέξουμε οποιαδήποτε άλλη οδό, είμαστε καταδικασμένοι. Δεν σημαίνει ότι υποχρεωτικά όλος θα ανταποκριθεί. Ένα άλλο γειτονικό ζευγάρι που μόλις χώρισε, όχι μόλις, έχει 1 χρόνο έχουν χωρίσει, αλλά μένουν μαζί στο σπίτι εξαιτίας του παιδιού τους. Η κόρη είναι συνομήλικη με την κόρη μας. Ένα υπέροχο πλάσμα, το οποίο βλέπουμε στις 12 η ώρα το βράδυ βγαίνει με νεαρό και το τσιγάρο έχει αρχίσει. Η μάνα πίνει, ο πατέρας πίνει και ο ένας ζει στο ισόγειο και ο άλλος ζει επάνω μεσονέτο το σπίτι. Ο ένας αυτός λοιπόν, είμαστε 5 χρόνια στη γειτονιά, προχθές βρήκε το φίλο το Γιάννη και λέει, ήμουνα λέει στον Τρίλοφο και έκανα κάτι δουλειές
Και μου είπανε, λέει, πού μένεις, λέω, και στις εργατικές. Εκεί κοντά, λέει, μήπως μένεις εκεί που μένει ο Γιάννης, λέει, ναι. Πόρε, εκεί μένει γειτονάς ο γιατρός. Αυτός ο άνθρωπος έκανε. Και γυρνάει και λέει, Γιάννη, είναι τόσο μεγάλος, ναι. Ρε, εσύ έχω κάποια θέματα υγείας, λέει, και κάποια άλλα θέματα. Κάποια μέρα εκεί που κάθεσαι, ρε Γιάννη, με φωνάζεις και εμένα να έρθω. Και λέει, θα ρωτήσω αν θέλει ο δόκτορας πρώτα. 5 χρόνια είναι εδώ, σας άνοιξε το σπίτι του, δεν πάτησε κανένας. Θα το ρωτήσω αν θέλει. Και μου το είπε ο Γιάννης, δεν έχω τίποτα, ρε φίλε, γιατί όχι, ίσως μέσα από εκεί πέρα κάνουμε κάτι, βάλουμε ένα λιθαράκι και τα βρει με τη γυναίκα. Είναι κρίμα, νέοι άνθρωποι. Και να το κάνετε αυτό. Κάθε βράδυ πριν κοιμηθούμε, προσευχόμαστε, γονατίζουμε τη σύζυγο, να ευχαριστήσουμε την ημέρα που μας έδωσε, γιατί δεν ξέρουμε νύχτα πώς θα είναι, να μας προστατεύει εμάς, αλλά κάθε βράδυ ζητάμε και για όλη τη γειτονιά. Άσχετα αν προηγουμένως έχει γίνει τι έχει γίνει, έχουν πέσει οι ύβρις, έχουν πέσει η κακία και το μίσος. Προσευχόμαστε. Γιατί πιο μεγάλη χαρά από το να δεις, προσέξτε, είναι εύκολο να δεις ένα ωραίο δέντρο με τον καρπό έτσι να πλώσεις το χέρι και να το φας εσύ. Ξέρετε ποιο είναι πιο όμορφο? Να βρεις ένα σχεδόν ξεραμένο δέντρο, να το κλαδέψεις, να το μπολιάσεις, να το ποτίσεις, να το λιπάνεις, να το δεις πώς σιγά σιγά βγαίνει και μόλις βγει ο καρπός να τον κόψεις και να έρθεις στο σπίτι και να δώσεις τα σταφύλια ή τα σίγα όπως ο Πάρης έδωσε προχθές στο φίλο του. Νομίζω η χαρά του Πάρη ότι μου έδωσε τα σίγα αυτά που έφερε είναι η μεγαλύτερη παράματα που τρώγε ο ίδιος. Γιατί μετά πάρει όπως και ο φίλος από την Ξάνθη, του είπε Μαρία, τα φρούτα που φέρνεις τι είναι? Και λέει, διαλέγω τα καλύτερα. Και βλέπεις στο πρόσωπο του αλλονού τη χαρά που έχει, γιατί λέει, αξίζει τον κόπο. Μεγαλύτερη χαρά από το να δώσεις στον άλλον δεν υπάρχει. Γι' αυτό και λέω και σε πολλές αδελφές ψυχές. Αν βιώσατε τη χαρά και την αγάπη του Κυρίου, πηγαίνετε στους δικούς σας, όπως ο δαιμονιζόμενος που τον θεράπησε, και δείξτε τους πόσο σας αγάπησε ο Κύριος, στους δικούς σας, στον άντρα σας, στη γυναίκα σας, στα παιδιά σας, στα πεθερικά σας, στους γονείς, και δείξτε το περίοπτα. Μην περιμένετε τίποτα άλλο. Κλείνω με τις παροιμίες στο 6ο κεφάλαιο, όπως αρχίσαμε. Κεφάλαιο 6, κεφάλαιο σίγμα στις παροιμίες. Και εδάφιο 16 διαβάζω έως 19. Κοιτάξτε τι μισεί ο Κύριος και τι βδελίτεται. 6ο κεφάλαιο, κεφάλαιο σίγμα στις παροιμίες και εδάφιο 16. Ταύτα τα 6 μισεί ο Κύριος, 7 μάλιστα βδελείται την ψυχή αυτού. Ας δούμε λοιπόν τι δεν είναι αρεστό στο Θεό. Οφθαλμούς υπερηφάνος. Τι σημαίνει υπερήφανο μάτι? Σημαίνει αυτό. You talking to me? Ξέρεις ποιος είμαι εγώ? Έχω 3 διδακτορικά. Εγώ. Αυτό στην Ελλάδα το. Ξέρεις ποιος είμαι εγώ? Ποιος είσαι ρε φίλε? 2 μέτρα γη θα πάρεις και εσύ. 9 μήνες έκανε η μάνα σου, 9 θα κάνει και εμένα. Είδατε. Δεν με έχει κάνει ακόμα. Είμαι αγέννητος. Η περηφάνεια, είχαμε διαβάσει την προηγούμενη φορά, προπορεύεται του ολέθρου και της καταστροφής. Αλλά η ταπείνωση, λέει, προηγείται της δόξας. Γλώσσα ψευδή. Τι σημαίνει γλώσσα ψευδή? Να μην λες πόσο ψέματα, μεγάλα ή μικρά ψέματα? Ψεματάκια. Είναι white lies, το λέμε στα αγγλικά, μικρό το ψέμα. Το είπα για το καλό του. Και για το κάθε να μπορούμε να κάνουμε ολόκληρη μελέτη. Και χείρας εκχεούσας αίμα αθώων. Αυτό να το διαβάσουν οι τζιχαντιστές, οι γιαλατζοί για μένα μαγκίτες, οι ψευτοτρομοκράτες του κερατά, οι οποίοι νομίζουν ότι με την πίστη που έχουν, και δεν είναι μόνο οι τζιχαντιστές, και χριστιανούς τζιχαντιστές έχει. Έχει και χριστιανούς που σκοτώνουν για την πίστη τους σήμερα, ή οτιδήποτε άλλους, ή άλλες, οι οποίοι σχήνουν αίμα αθώο από γυναίκες που θέλουν τα δικαιώματα των ελευθεριών τους να κάνουν εκτρώσεις και να έχουμε παγκοσμίως επίσημα στοιχεία, είναι πάνω από 20 εκατομμύρια εκτρώσεις γίνονται κάθε χρόνο. Επίσημα. Τεστ είναι ανεπίσημα, ξέρετε, οι αριθμοί είναι τριπλάσιοι, μπορεί και πενταπλάσιοι. Στην Ελλάδα έχουμε αρκετές δεκάδες χιλιάδες νόμιμες αμβλώσεις που πραγματώνται από γιατρούς που έχουν δώσει Ιπποκράτιο όρκο. Αυτά για τον κύριο Πολάκη, που είναι υπουργός υγείας και θίγει τον Ιπποκράτιο όρκο. Τον ξέχασε μάλλον ότι εκεί πέρα λέει δεν θα κάνω έκτρωση ή δεν θα χειρουργήσω. Η χειρουργική δεν είναι ιατρική με την ευκαιρία και θα πρέπει να χωριστεί από την ιατρική, όπως ήταν και χωρισμένη παλιά. Η χειρουργική είναι ένας άλλος τομέας, αλλά δεν είναι στην ιατρική πράξη. Η σωστή ιατρική, ο Μπέντζαμιν Φράγκλιν έλεγε ότι ο γιατρός του μέλλοντος δεν θα γράφει φάρμακα ούτε θα χειρουργεί. Αλλά θα συνιστά και θα οδηγεί τους ασθενείς σε έναν ολοκληρωμένο και σωστό υγιεινό τρόπο ζωής. Αυτό θα κάνει ο γιατρός του μέλλοντος. Οπότε εμείς είμαστε back to the future.
Αίμα αθώο σημαίνει από το αγέννητο μωρό μέχρι και τον αθώο που κάθεται εκεί και δεν σου φταίει σε τίποτα. Και το να χύσεις αίμα αθώο δεν σημαίνει να σκοτώσεις. Χύνεις αίμα αθώο όταν συκοφαντείς, δυσφημείς και περιπέζεις κάποιον. Ακόμα και αν έχει κάνει το λάθος. Η αγάπη, λέει, καλύπτει πλήθος αμαρτιών. Δάφιο 18. Καρδιά μηχανευωμένη λογισμούς κακούς. Προσέξτε, κάθε αμαρτία ξεκινάει από το λαιμό και πάνω. Πρώτα σκέπτεσαι να κάνεις το λάθος. Και μετά τι λέει? Πόδας τρέχοντας ταχαίως στο κακοποιήν. Γιατί όταν έχεις κακές σκέψεις, κάποια στιγμή θα τις κάνεις κακές πράξεις. Η σκέψη προηγείται της πράξης, αλλά θα έπεται κιόλας και θα έρθει. Και δάφιο 19. Μάρτυρα ψευδή λαλούντα ψεύδους και τον εμβάλλοντα έρηδες μεταξύ των αδελφών. Τι σημαίνει να βάλω έρηδα? Να αρχίσω τι? Σπερμολογία. Δεν χρειάζεται να πω ψέματα. Θοδωρή, ξέρεις τι είπε ο Χάρης για σένα? Χάρη, ξέρεις τι έγινε με τον Βασίλειο όταν έφυγες? Αλεξάνδρα, να σου πω τι έκανε η Αφροξεράνθη όταν εσύ γύρισες την πλάτη. Υπάρχουν μερικοί που έχουν πάρει διδακτορικά σε αυτό το πράγμα. Και πώς κλείνει το δάφιο 20? Ιέ μου, φύλατε την εντολή του πατρός σου και μην απορρίψει τον νόμο της μητρός σου. Περιέεψον αυτά διαπαντός επί της καρδίας σου και περιέδεσον αυτά περί τον τράχυλό σου. Όταν περιπατείς, θέλει σε οδηγεί. Όταν κοιμάσαι, θα σε φυλάται. Και όταν ξυπνήσεις, θέλει συνομιλήματα σου. Διότι λίχνος είναι η εντολή και φως ο νόμος και η έλεγχη της παιδείας οδός ζωής, για να σε φυλάτουν από κακής γυναικός, από κολακίας γλώσσης γυναικός αλωτρίας. Και εδώ με γυναίκα δεν είναι μόνο κυριολεκτικά τη γυναίκα, αλλά και την γυναίκα σαν εκκλησία. Από ψεύτικη διδασκαλία. Κλείνοντας λοιπόν, αν αξίζει ζωή να ζεις, φυσικά και ναι. Εάν υπηρετείς, γιατί έχεις αφήσει κάθε μέρα το Θεό να σε υπηρετεί σε σένα. Να σας ρωτήσω κάτι. Αν εμφανιστεί ο Χριστός τώρα και σκύψει και σας πλύνει τα δικά σας πόδια και σας πει θα είσαι μαζί μου στην αιωνιότητα, το αμέσως επόμενο να κάνετε σε οποιονδήποτε άνθρωπο είναι τι? Αν θα έρθει και να πει μπορείς ρε φίλε να με βοηθήσεις λίγο? Όταν δείτε έναν Θεό να έχει πέσει στα γόνατα τα δικά σας, εσείς πού μπορείτε να πέσετε στον άλλον την υπόσταση? Όχι στα γόνατα, πιο κάτω. Μπράβο. Γιατί όμως δεν θέλουμε να υποταχτούμε? Αν πω σήμερα στις γυναίκες, η γυναίκα οφείλει να υποτάσσεται στον άντρα. Πώς το έλαμβάνει η γυναίκα αυτό? Εγώ να υποτάσσομαι. Αλλά χαμογελάει ο άντρας κατευθείαν. Το υποτάσσουμε σημαίνει τώρα γελάει η γυναίκα. Αν πω στη γυναίκα να υποταχτείς, χαμογελάει ο άντρας, πες τα γιατρέ, δώσ' τα τώρα. Να υποταχτεί η γυναίκα για να κάνει ο άντρας τι? Να της λέει σκάσε και κολύμπα. Αυτό εννοεί με υποταγή. Δεν καταλαβαίνω ότι η υποταγή είναι θεϊκό χάρισμα. Όλη η Αγία Τριάδα υποτάσσεται το ένα μέλος στον άλλο. Ο Χριστός υποτάχθηκε στο Θεό Πατέρα. Το Άγιο Πνεύμα υποτάσσεται στους δύο για να εκτελέσει το θέλημά του. Και ο Πατέρας υποτάσσεται σε όλο το σύμπαν υπηρετώντας όλο το δημιούργημά του. Γιατί λοιπόν να μην το κάνουμε εμείς αυτό? Τι μας εμποδίζει? Έχουμε κάθε λόγο να είμαστε ευτυχισμένοι για το μέλλον. Τα καλύτερα είναι στο μέλλον, δεν είναι στο παρελθόν. Τα καλύτερα έρχονται με ταχύτητα μεγαλύτερη του φωτός, με τα χιόνια επάνω μας, επιτέλους πάμε σπίτι μας. Και ο παραφυσικός κόσμος που ζούμε εδώ πρόκειται σύντομα να γίνει ο υπερφυσικός και μεταφυσικός και ο φυσικότατος που θα αρχίσουμε να γευόμαστε. Αλλά ας αρχίσουμε από σήμερα να το κάνουμε. Εύχομαι τα καλύτερα, ο Θεός μαζί σας. Θα τα πούμε το επόμενο Σάββατο πάλι την ίδια ώρα. Δεν ξέρω αν υπάρχει κάποια ερώτηση, Θοδωρή. Μία ερώτηση και μετά να συνεχίσουμε. Ο Παύλος λέει να συναθριζόμαστε για να ενδυναμώνουμε ένα τον άλλον. Αν όλα τα δόγματα είναι λάθος, ο Παύλος μας λέει πώς θα γίνει αυτό. Να έρθετε εδώ. Και αν το κάνουμε από μόνοι μας, πώς θα ξέρουμε ότι ερμηνεύουμε σωστά τις γραφές. Επίσης, το όνομα του Θεού δεν πρέπει να γνωστοποιηθεί. Ναι. Ο Χριστός είπε τους γνωστοποίησα το όνομά σου. Ναι. Και ο Πάτερ ημών λέει αγιαστείτε το όνομά σου. Μάλιστα. Να απαντήσω από το πιο σημαντικό. Το πρώτο. Ναι, τα πλήστα δόγματα και συστήματα θρησκειών είναι λανθασμένα. Εγώ, μάλιστα το λέω και στην Αποκάλυψη, το 10ο κεφάλαιο, εξέλθεται από αυτήν ο λαός μου, από τη Βαβυλώνα. Ο Θεός έχει ένα λαό, ένα ορατό σώμα στη γη, και τα χαρακτηριστικά του ορατού σώματος είναι δύο. Αποκάλυψη κεφάλαιο 12, Αποκάλυψη κεφάλαιο 14. Υφυλάτοντας τις εντολές του Θεού και έχοντας μαρτυρία Χριστού. Του τέστην φυλάτουν και τις 10 εντολές, 10 στις 10, όχι 9 στις 10, και δίνουν μαρτυρία αυτό που πάω. Η χριστιανοσύνη είναι βίωσή τους. Βίωσή τους όχι μόνο στα αδέρφια, όχι μόνο εδώ, δηλαδή εγώ είμαι φίλος με το Χάρη επειδή είμαστε εδώ πέρα στο Ασκέρι, στον εχθρό σου φίλε. Ένα το κρατούμενο.
Αυτή είναι η ζωντανή μαρτυρία. Όχι είμαστε μάρτυρες του τύπου, όπως οι φίλτατοι μάρτυρες του Ιαχωβά που κάνουν ένα θεάρεστο έργο για μένα μέχρι ενός σημείου. Δεύτερον, το όνομα. Αυτό με το όνομα νομίζω ότι γίνεται ένας ιδιοκαταναγκασμός. Πρώτα απ' όλα το όνομα, η λέξη όνομα στην Αγία Γραφή δηλώνει χαρακτήρα. Όταν λέει το όνομα δεν εννοεί το Ιαχωβά, γιατί και σε αυτό λάθος το λένε κάποιοι συγκεκριμένοι, δεν είναι Ιαχωβά το όνομα του Θεού. Αν θέλουν να το πούνε σωστά, θα το πούνε όπως πρέπει να το πούνε. Το Ιαχωβά είναι μια ανοησία με την αρχαία ελληνική έννοια, μια παραποίηση, το είχα πει και σε άλλη μελέτη, αλλά επανάληψη μήτρη πάσης σοφίας ή σοφισμού. Η λέξη Ιαχωβά βγήκε από ανόητους δυτικούς λόγιους μετά τον κώδικα του Σινά, του Τίσεντοφ που ανέφερα, που οι μάρτυρες έχουν δυστυχώς τη μετάφραση, απόδοση του νέου κόσμου, που είναι παραποιημένο και διαστραβλωμένο το κείμενο, από ένα βρωμοχειρόγραφο στο Σινά που ο Τίσεντοφ το βρήκε το 1844 και έχει υποτίθεται κάνει. Ο Θεός είχε 7 ονόματα στην Παλαιά Διαθήκη. Ελ, Ελοχήμ, Ελ Σαντάι, Ελιόν, Σαβάωθ και Γιαβέ, που δεν ξέρουμε ακόμα πώς προφέρεται. Το ιερό τετραγράμματο. Γιαβέ. Αλλά οι Εβραίοι, οι Μαζορέτιες αυτοί που αντιγράφανε τις γραφές, από δέος και φόβο και βλάβεια είναι πάνω από 6.000 φορές στην Παλαιά Διαθήκη αυτό το όνομα που σημαίνει ο αυθύπαρκτος. Από δέος για το όνομα κάθε φορά που εμφανιζόταν το όνομα Γιαχβέ πάνω στα χειρόγραφα, γράφαν από κάτω η εβραϊκή γραφή δεν έχει φωνήεντα, έχει μόνο σύμφωνα. Γράφαν από κάτω το Αδονάι, είναι από τα ονόματα του Θεού. Όταν λοιπόν διαβάζαν από δεξιά προς τα αριστερά, βλέπαν το Γιαχβέ, αλλά προφέραν Αντονάι. Ωραία, είναι κατανοητό. Από δέος προς το όνομα του Θεού, για να μην λένε το όνομα του Θεού. Το έχουμε καταλάβει? Καπίσει, καπίτο. Και όπως είπε και ο άλλος, Major est causa cause, quam cause causatis. Το οποίο σημαίνει, είναι πιο σημαντικό η αιτία του αιτιατού παρά η αιτία του αποτελέσματος. Dum spiro spero. Διαβάζαν Γιαχβέ, αλλά προφέραν Αδονάι όταν διαβάζαν τα κείμενα. Από δέος στο ιερό όνομα του Θεού. Και ήταν. Ωραία, ον. Έρχονται οι δυτικοί, οι μαρδαφλούμπες που δεν ξέρουν εβραϊκά στον τύφλα τους και τώρα βλέπουν αυτό εδώ μέσα και μαντέψτε τι διαβάζουνε. Ιεχωβά. Η λέξη Ιεχωβά δεν είναι τίποτα άλλο η παραποίηση, transliteration των δύο λέξεων του Γιαχβέ και του Αδονάι. Αυτό είναι. Και να σας πω και κάτι. Και η Ιαχωβά το πείτε και η Γιαχβέ το πείτε η μία ή η άλλη. Είναι σαν να με λες Κωνσταντίνο, Κώστα, Κοτσάκι, Κότσο, Παλιοκουβέντα. Ωραία. Και έχει σημασία όμως πώς θα με πεις. Κωστάκι, πού είσαι ρε Κωστάκι, και Κωστάκι, ή να μου πεις Κωνσταντίνε. Το θέμα δεν είναι να λες το όνομα. Ναι, και αγιαστείτε το όνομά σου. Τι σημαίνει αγιαστείτε το όνομά σου? Ας είναι άγιος ο χαρακτήρας σου. Δεν εμφανίστηκα, λέει, στο Μωυσή, δεν φανερώθηκα με το όνομά μου ως Γιαχβέ μέχρι τώρα, αλλά ως Ελοχήμ. Τι σημαίνει? Δεν έχω δείξει το χαρακτήρα μου μέχρι τώρα. Και αν δείτε, ο Αβραάμ ήταν Αβραμ, μετά έγινε Αβραάμ. Ωραία. Η Σάρα ήταν Σάρα και μετά έγινε Σαραή. Ο Σαούλ έγινε Παύλος, ο Κηφάς έγινε Πέτρος. Το όνομα αλλάζει όταν έχεις μια εμπειρία με το Θεό. Το να λέω συνέχεια το όνομα, είστε μάρτυρες μου και το όνομά μου και θέλετε διωχθεί ένα και το ονόματός μου, δεν εννοεί επειδή θα πει το όνομα του Ιαχωβά. Και επειδή με όλο το σεβασμό στους φίλτατους μάρτυρες του Ιαχωβά που πιστεύουν κάνουν ένα πολύ όμορφο έργο, μέχρι ενός σημείου όμως, το έχουν κάψει από ένα σημείο και μετά θα σας πω γιατί. Τώρα πηγαίνω, χτυπάω την πόρτα και να δίνω μαρτυρία, δεν δίνω μαρτυρία έτσι. Ξέρετε πόσους μάρτυρες του Ιαχωβά έχω γνωρίσει με διαλυμένους γάμους, με προβλήματα υγείας, με προβλήματα μέσα στην εκκλησία τους. Ας λύσουν τα δικά τους τα προβλήματα και μετά δεν χρειάζεται να χτυπήσω την πόρτα και να δώσω τη σκοπιά και το ξύπνα. Πρέπει πρώτα να ξυπνήσω εγώ. Και χριστιανοσύνη δεν σημαίνει ότι πόρτες να χτυπώ τίποτα. Το 2-2 πηγαίνουν μαθητεύσε τα έθνη, δεν σημαίνει ότι πρέπει να χτυπάω τις πόρτες των άλλων. Πρώτα απ' όλα, αν ο Θεός μου είναι παντοκράτορας και είναι Γιαβέ Ελοχήμ, είναι ο Κύριος ο Θεός, δεν χρειάζεται να πάω ανοίξω πόρτες. Θα μου ανοίξει τις πόρτες ο Θεός και θα μου τους φέρει σε μένα. Μου τους φέρνει. Το έχω πει και άλλη φορά. Τα προγράμματα που γίνονται πάνω στο βουνό, ούτε στην πρώτη Αποστολική Εκκλησία δεν γινόντουσαν. Γιατί οι Απόστολοι εκεί τουλάχιστον δωρεάν. Εδώ πληρώνουν για να ακούσουν το Ευαγγέλιο. Τους Αποστόλους δεν τους πληρώνουν. Εκεί εδώ πληρώνουν για να ακούσουν το Ευαγγέλιο. Γιατί αυτό στην ουσία είναι Ευαγγελισμός.
Και δεν αυτό και οι άνθρωποι που φέρνουν από το διαδίκτυο. Και ναι, αν δοθεί ευκαιρία, δεν πάνε να πει ότι πρέπει να χτυπήσω εγώ την πόρτα του Χάρη υποχρεωτικά. Άνοιξέ μου για να σε πω, σφάξε με πασάμωνα, γεια σου. Δεν λέω ότι είναι λάθος, αλλά δεν είναι και ο μόνος τρόπος που δίνεις μαρτυρία έτσι. Είχα. Και δεν είναι μεμονωμένες περιπτώσεις αυτές. Και τα διαζύγια στις εκκλησίες των μαρτύρων είναι αρκετά, άσχετα άμα κρατιούνται για το Θεαθήνε. Και οι καρκίνοι χτυπάνε μέσα στους μάρτυρες και ο διαβήτης χτυπάει και η παχυσαρκία χτυπάει. Ωραία. Και βιασμοί και παιδοφιλίες και παιδεραστίες όπως όλες τις άλλες εκκλησίες δεν είναι καθαρότατοι, επειδή έχουν το όνομα μόνο. Θα πούμε ναι, μας βάλει ο διάβολος. Άλλη δουλειά αν είχε ο διάβολος να ασχοληθεί με αυτούς, να ασχοληθεί με τους άλλους. Ο διάβολος στις χριστιανικές εκκλησίες έχει κερδίσει. Ο διάβολος αυτό που φοβάται είναι ανθρώπους, προσωπικότητες. Και αν διαβάσετε όλη την Αγία Γραφή, είναι ανθρώπους που ξυπνάει ο Θεός για να οδηγήσουν ένα λαό. Δεν είναι ο λαός. Εμείς μείναμε ότι πρέπει να είμαστε στο λαό του Θεού. Ο λαός του Θεού είναι εσείς και εγώ, οποιοδήποτε μένουμε κάτω από την απόλυτη βιβλική αλήθεια. Μπάστα finito la musica. Τώρα να μην παρεξηγηθώ, δεν βάλομαι εναντίον, έχω φίλους μάρτυρες του Ιεχωβά και χαίρομαι και είμαι περήφανος και για το έργο που κάνουμε. Αλλά όπως και με τους Ορθοδόξους άλλους, απλά βάλουμε στα κακό κείμενα. Δηλαδή το όνομα δείχνει χαρακτήρα. Και μάλιστα και κάτι άλλο για τους φίλτατους μάρτυρες. Στην Αποκάλυψη μας λέει ότι στο μέτωπό τους θα γραφτεί καινούριο όνομα. Άρα δεν μπορεί να είναι το Γιαχβέ πλέον, άλλο όνομα θα είναι. Το οποίο θα έχουμε τότε στην άλλον χαρακτήρα. Και τότε ο Παύλος λέει: τώρα βλέπουμε, λέει, μερικώς και καταλαβαίνουμε μερικώς σαν κάτωπτρο. Τότε λέει που θα τον δούμε, θα καταλάβουμε τελείως. Και μας κάνει μαθηματικά και δημοτικού, γυμνασίου και εμείς δεν θέλουμε να πάμε στο πανεπιστήμιο, δεν θέλουμε να μείνουμε στο δημοτικό μια ζωή μεταξυταστή. Ας μην μένουμε προσκολιόμενοι λοιπόν για πράγματα. Το λέω αυτό, σε αυτό επιμένουν. Και όταν μιλάω για το Σάββατο, λέει το Σάββατο καταργήθηκε. Μα καταργήθηκε στο Δεκάλογο. Μπερδεύουν τα τυπολατρικά, τελετουργικά, λεβιτικά Σάββατα με το ηθικό Σάββατο της 7ης ημέρας. Το Σάββατο έγινε για τον άνθρωπο, αυτή η μέρα για τον άνθρωπο, γιατί ο Θεός ήξερε και επειδή δεν γνωρίζουν, ενεργοποίηση P53 ογκοκατασταλτικού γονιδίου γίνεται την 7η μέρα. Δεν γίνεται ούτε την πρώτη ούτε την έκτη. Αυτό σημαίνει υπάρχει βιολογικός προγραμματισμός. Αυτό σημαίνει ότι ο Θεός ξέρει. Και αυτό ακυρώνει οποιαδήποτε άλλη θεολογική εντρύφηση την ημέρα του Θεού ήλιου, φίλτατοι χριστιανοί. Γιατί όποιος λατρεύει την Κυριακή τον Θεό ήλιο λατρεύει, ψάξτε το και δέστε την ιστορία της χριστιανοσύνης. Αυτά. Να είστε καλά. Εμείς θα περάσουμε καλύτερα γιατί πρόκειται να συμφάγουμε. Σας καλούμε εδώ πέρα, έχει ωραίο φαΐ. Γιατί όπως λέει και ο φίλος ο Βασίλης, και στη φυλακή είναι ωραία αν θα βρεις καλή παρέα. Εμείς δεν είναι Τρίτη-Πέμπτη, έχει μακαρόνια, δεν ξέρω αν φέρατε μακαρόνια ολικής. Η Μαρία έκανε ζυμαρικά ζέας ολικής, με ωραίο κρεμμυδάκι σαν σαλάτα. Σας προσκαλούμε να έρθετε, είστε καλοδεχούμενοι, ευχόμαστε τα καλύτερα, ο Θεός μαζί σας. Και αν είπα κάτι που μπορεί να έδειξε κάποιον να απολογούμε, και εγώ μαθητής είμαι, κάνω λάθη και μαθαίνω από τα λάθη μου. Να έχετε καλό Σαββάτο, καλό Σαββατοκύριακο, ο Θεός μαζί σας.